Κάνω λοιπόν το thesis, αλλά ταυτόχρονα θα πρέπει να βρω δουλειά, όπως καταλαβαίνεις. Γιατί η ρευστότητα έχει φτάσει στο 0. Είναι οι λεγόμενες χώρες του νέου κόσμου. Αμερική, Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, που είναι μανούλες στο marketing. Έβρεχε ασταμάτητα. Πληρωνόμουν και με την ώρα. Αυτό είναι κάτι που συμβαίνει πάρα πολύ. Βασικά συμβαίνει. Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία κλπ. Πολύ δύσκολο. Επομένως έκανα τα πάντα βασικά. Και έβλεπα, ρε παιδί μου, πως όλοι οι επιχειρηματίες έλεγαν ότι αν θέλεις να πετύχεις, πρέπει να λύνεις προβλήματα. Να βρίσκεις λύσεις. Εγώ έτσι λέω πάντα, ότι αν τα κάνεις όλα σωστά, κάθε χρόνο είσαι ένας άλλος άνθρωπος. Και πώς είναι τα τελευταία σου 3 χρόνια, πού βρίσκεσαι σήμερα, πώς είναι οι followers τώρα, να μιλάμε με νούμερα. Οι followers μου είναι 120.000. Στοχευμένοι πάνω στο κρασί. Ναι, πάνω στο κρασί, από όλο τον κόσμο. Δεν ξέρω αν παρατηρείτε κάτι, κάποια αλλαγή. Έβαλα effort σήμερα. Και γιατί έβαλα τόσο effort? Γιατί έχω στο στούντιο μια γυναικάρα, μια απίστευτη κοπέλα, την Γεωργία Παναγοπούλου, wine genie κατά κόσμον. Γεια σας! Γενικώς, αφού δεν ήμασταν για καλά μυαλά, είπα να πάμε για καλά κρασιά. Τζίνι, καλώς ήρθες στο Από τη Ζωή Βγαλμένα. Ζωή, ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσες. Εγώ την παρατήρησα την αλλαγή και στο είπα. Είσαι μια θεάρα σήμερα. Οπότε να κάνουμε έτσι τα αλληλοκοπλιμέντα μας. Αχ, Τζίνι, λοιπόν, θέλω να πω κάτι. Δεν συνηθίζω όταν καλώ κάποιον εδώ να του ζητάω να μου λέει την επαγγελματική του ιστορία. Γιατί οι πιο πολλοί άνθρωποι που έρχονται είναι και γνωστοί και μπορεί και κάποιος να το ψάξει μόνος του. Η δική σου ιστορία συγκεκριμένα όμως είναι μία από τις καλύτερες που έχω ακούσει στη ζωή μου. Τη θυμάμαι απ' έξω όλη, ενώ μου την είπες πριν από 2 χρόνια και θέλω να μου την πεις ακριβώς όπως μου την είχες πει τότε και να την ακούσουν όλοι. Γιατί για μένα είναι ένα φανταστικό ταξίδι αυτογνωσίας. Όχι απλά χτίζω μια καριέρα, αλλά πώς γνωρίζω τον εαυτό μου, μαθαίνω, δοκιμάζω πράγματα και καταλήγω να βρω το niche που λέμε. Που είναι από τις λέξεις που για πολλά χρόνια δεν ήξερα τι σημαίνει. Τα άκουγα στο business, το niche και έλεγα: οκ, ωραίο ακούγεται, αλλά τελικά τι είναι? Αυτό που κάνεις είναι. Πάρ' το πάνω σου. Πάμε από την αρχή. Είμαι εδώ να στα πω όλα. Δεν ξέρω τώρα από πού θέλεις να ξεκινήσω. Θέλω να ξεκινήσεις από το πώς βρέθηκες στο Πολυτεχνείο. Ωραία. Ας το πάρουμε λοιπόν από εκεί. Καταρχάς, εγώ είμαι millennial. Έκλεισα πριν λίγες μέρες τα 35. Μπαίνω λοιπόν σε μια νέα ροή. Και σαν ρε παιδί μου original millennial, αποφοίτησα στην πάρα πολύ βαριά κρίση. Ωραία. Αλλά πριν φτάσουμε εκεί, πώς μπήκα στη σχολή. Καταρχάς είμαι παιδί, όπως σας είπα, millennial. Αυτό σημαίνει ότι προέρχομαι από μια οικογένεια αρκετά έτσι κλασική, μέση ελληνική οικογένεια, η οποία ήθελε τα παιδιά της να σπουδάσουν. Είμαστε 4 αδέρφια στην οικογένεια και φυσικά οι γονείς μου θέλανε όλες να γίνουμε επιστήμονες. Τώρα, εγώ τελείωσα το σχολείο το 2007 και ήταν λοιπόν λίγο πριν ξεκινήσει η κρίση, στην ουσία. Δεν ήξερα που θέλω να περάσω και τι θέλω να σπουδάσω, γιατί από παιδί δεν ξέρω και πόσοι θα ταυτιστούν με αυτό. Δεν ήξερα τι θέλω να κάνω. Επομένως, ένιωθα συνεχώς χαμένη και επίσης δεν ήξερα ποια είμαι. Άρα, είμαι ένα παιδάκι το οποίο απλά πηγαίνει σχολείο, πηγαίνει, ξέρεις, στα φροντιστήριά του κλπ. Φτάνει λοιπόν η στιγμή που πρέπει να αποφασίσω τι θέλω να κάνω με τη ζωή μου και φυσικά δεν έχω ιδέα. Ενώ οι γονείς μου με σπρώχνανε να περάσω σε μια καλή σχολή και επειδή πέρασα στο Πολυτεχνείο, όπως και θα περνούσα βασικά, θα μπορούσα να περάσω με βάση τη βαθμολογία μου στο Πολυτεχνείο, όπως και οι αδερφές μου. Αποφάσισα λοιπόν και εγώ να πάω στο Πολυτεχνείο. Σπούδασα χημικός μηχανικός. Ωστόσο, όταν πέρασα στη σχολή, κατάλαβα ότι είναι κάτι το οποίο... Έτσι. Ναι, δεν το τελείωσες κανονικότατα. Ναι. Όταν πέρασα όμως στη σχολή, κατάλαβα ότι ξανά, πιστεύω πολλοί θα ταυτιστούν μαζί μου, ότι δεν με εξέφραζε. Ένιωθα συνεχώς σαν τη μύγα μες στο γάλα. Ένιωθα ότι θέλω, ρε παιδί μου, να κάνω πράγματα, να μάθω πράγματα και ότι ήταν ένα περιβάλλον το οποίο με περιόριζε. Ωστόσο σήμερα και μετά από χρόνια καταλαβαίνω ότι μέσα βαθιά είμαι ακόμα ένας μηχανικός και είμαι ένα nerd. Θα μας τα πεις αυτά, αλλά για συνέχεια. Επομένως λοιπόν περνάω στο Πολυτεχνείο, αρχίζω και πιέζομαι, δεν ξέρω τι θέλω να κάνω κλπ. Περνάνε ρε παιδί μου 1-2 χρόνια και σκέφτομαι ότι δεν τρελαίνεσαι με τη σχολή, ωστόσο έχει να σου δώσει κάποιες ευκαιρίες, όπως να κάνεις ένα πολύ ωραίο Εράσμους. Έτσι λοιπόν,
το δεύτερο, νομίζω, έτος πρέπει να ήταν, κάνω αίτηση για Εράσμους στην Ισπανία. Και όντως με παίρνουνε και φεύγω για Βαλένθια. Σαγκρίες. Εκεί έκανα τα πάρτι της ζωής μου. Πραγματικά, ήπια την πιο φτηνή σαγκρία, τις πιο χάλια μπύρες, περνούσα τέλεια. Και ακριβώς απέναντι από τη σχολή μου, στην οποία πήγαινα αρκετά σπάνια, υπήρχε το τμήμα της συνολογίας. Okay. Εγώ λοιπόν εκεί γνωρίζω κάποια παιδιά, γινόμαστε φίλοι κλπ. Αρχίζουν και μου λένε ότι εμείς ασχολούμαστε με το κρασί, ταξιδεύουμε, φτιάχνουμε κρασί σε διάφορες χώρες κλπ. Εγώ λέω τι, ένας άλλος κόσμος. Και αρχίζουμε και κάνουμε παρέα για να παρτάρουμε. Οπότε λοιπόν, σε ένα ταξίδι που έχουμε κανονίσει για να πάμε σε ένα φεστιβάλ στη Νότια Ισπανία, καθώς έχουμε μπει στο πούλμαν και κατευθυνόμαστε προς τα εκεί, λέμε να κάνουμε μια στάση σε μια πόλη για να φάμε κάτι. Σταματάμε λοιπόν και η πόλη αυτή ήταν η Χερέθ. Όποιος είναι wine lover, wine geek, θα γνωρίζει ότι είναι ο παράδεισος του κρασιού Sherry. Που είναι ένα κρασί κιόλας πάρα πολύ ιδιαίτερο. Δηλαδή, αν θέλεις να μυηθείς τον κόσμο του κρασιού, δεν είναι αυτό που θα δοκιμάσεις. Επομένως, κατεβαίνουμε σε αυτό το χωριό, πάμε να κάτσουμε κάπου να φάμε κάτι, αλλά εκεί που κατεβαίνουμε ήταν η πλατεία του χωριού, που εκεί υπάρχει ο μεγαλύτερος παραγωγός του Sherry. Έχει δικά του κτίρια για να κάνουν wine tasting ο κόσμος κλπ. Χώρος δηλαδή wine tasting, δεν είναι το εινοποιείο. Οπότε σταματάμε εκεί να φάμε κάτι και λέμε, ας πάρουμε ρε παιδί μου και κανένα έτσι κρασί να δοκιμάσουμε. Και ξαφνικά έρχεται μια κυρία πανέμορφη, μας παίρνει ένα flight με κρασιά, αρχίζει και μας εξηγεί για την ιστορία του κρασιού, για το πώς παράγεται. Εγώ την κοιτάω σαν χαμένη, λέω, αυτό είναι δουλειά τώρα. Και ξαφνικά έχω και τα παιδιά που είναι, ξέρεις, οι φίλοι, οι οποίοι ήδη είναι μοιημένοι στο κρασί και μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση και μου αρέσει. Ωστόσο, το κρατάω ρε παιδί μου στο μυαλό μου, συνεχίζω το Εράσμους, περνάνε οι μήνες, ολοκληρώνεται οι σπουδές εκεί. Και επιστρέφω πίσω στην Αθήνα. Μου έχει μείνει λοιπόν η εμπειρία που έκανα πρώτη φορά εκεί, wine tasting. Μετά ταξίδεψα και λίγο στην Ιταλία και έκανα και εκεί στην Τοσκάνη άλλο ένα μικρό έτσι tour για κρασί, αλλά πολύ επιδερμικά. Μην φανταστείς κάτι τρελό. Ήταν απλά πάλι στα πλαίσια ενός ταξιδιού που πήγαμε έτσι για να ανακαλύψουμε τη Φλωρεντία, ας πούμε. Και περάσαμε από Τοσκάνη. Και επιστρέφοντας λοιπόν στην Αθήνα, ήταν η περίοδος που έπρεπε να επιλέξω. Καταρχάς, χρωστούσα πολλά μαθήματα. Γιατί όλη εκείνη τη χρονιά πραγματικά απλά ζούσα το Εράσμους. Και πρέπει να δώσω μαθήματα και πρέπει να επιλέξω για την επόμενη χρονιά που θα κάνω πρακτική. Επομένως, στέλνω ρε παιδί μου το CV μου, έχοντας στο μυαλό μου ότι θέλω να κάνω μία πρακτική σε ένα εινοποιείο. Χωρίς όμως εμπειρία, χωρίς τίποτα. Στέλνω λοιπόν το CV σε όλα τα εινοποιεία της Σαντορίνης. Γιατί τότε η Σαντορίνη ήταν το hot. Ας πούμε. Συζητάμε τώρα για 2008-2009. Τότε πρέπει να ήταν 10. Οκ, 2010. 10, 11, κάπου εκεί. Στέλνω λοιπόν το CV μου, αλλά τρόπο παντού άκυρο. Γιατί μου λένε ότι, ξέρετε, δεν έχετε εμπειρία. Τους λέω, ναι, μια πρακτικούλα θέλω να κάνω. Σε τζάμπα εμένα βρήκατε. Σου λέω, όχι, βρίσκουμε οι καλύτερους σε τζάμπα. Προτιμάμε εινολόγους. Σομελιέ, ναι, σωστά. Ναι. Okay. Οπότε λέω, εντάξει, θα κάνω ρε παιδί μου προφανώς κάτι πιο συμβατικό. Βρίσκω και κάνω μια πρακτική σε φαρμακευτική εταιρεία, όπως έπρεπε να κάνω σαν χημικός μηχανικός. Δεν πέρασα καλά ξανά. Δηλαδή, δεν μπορούσα, πώς να σου πω, ένιωθα ξανά σαν τη μύγα μες στο γάλα. Και τελειώνω λοιπόν και την πρακτική. Και τα τελευταία 2 χρόνια που είχαν μείνει, πρέπει να κάνω την πτυχιακή μου και να δώσω και μαθήματα που χρωστούσα. Εκείνη την περίοδο είχε ξεκινήσει πάρα πολύ, αν θυμάσαι, η άνθηση των startups. Άρχισαν να γίνονται πάρα πολλά startup weekends, να υπάρχουν εθελοντικές ομάδες που μαζεύανε εθελοντές για να συμμετέχουν σε αυτά τα event, για να βοηθάνε στην ουσία. Είχαν ξεκινήσει και οι πρώτοι accelerators στην Αθήνα, οι πρώτοι incubators κλπ. Ακριβώς. Και επειδή όλα αυτά τα χρόνια εγώ, όπως είπα, δεν ήξερα τι θέλω να κάνω, αλλά πάντα ψαχνόμουν. Δηλαδή πάντα αυτό θα ταξίδευα, θα διάβαζα, θα συμμετείχα σε πράγματα κλπ. Σκέφτηκα, μια καλή ευκαιρία, μιας και αυτά τα startup weekends στην ουσία συνέβαιναν και για να συνδέουν απόφοιτους λόγω της τεράστιας κρίσης με στελέχη και να κάνουν networking. Λέω, ωραία, καλή ευκαιρία να μπω λοιπόν και στα startups και για να γνωρίσω κόσμο
και ίσως για να γνωρίσω στελέχη, να σκεφτώ μήπως κάποια εταιρεία μου αρέσει κλπ. Μήπως μου ήρθε έμπνευση για το τι θα κάνω αφού τελειώσω τη σχολή. Οπότε μπαίνω λοιπόν στα Startup Weekends. Μετά συμμετέχω σαν εθελόντρια σε TED, TEDx κλπ. Και αρχίζω κάπως και γνωρίζω τον κόσμο της επιχειρηματικότητας και μου αρέσει πάρα πολύ. Και έβλεπα, ρε παιδί μου, πως όλοι οι επιχειρηματίες έλεγαν ότι αν θέλεις να πετύχεις, πρέπει να λύνεις προβλήματα. Να βρίσκεις λύσεις. Και μου φαίνονταν πολύ ενδιαφέρον αυτό το σκεπτικό, αλλά εγώ δεν είχα ποτέ, ξέρεις, αυτό το background. Δεν έχω γονείς επιχειρηματίες και δεν είχα σκεφτεί ότι ποτέ θα μπορούσα εγώ να βρίσκω λύσεις για άλλους ανθρώπους και να προσφέρω μία αξία. Τέλος πάντων, περνάνε αυτά τα 2 χρόνια, τελειώνω το thesis μου στη σχολή και ταυτόχρονα συμμετέχω και σε ένα από τα τελευταία TEDx, σαν εθελόντρια. Όταν είσαι εθελοντής, γενικά δεν μπορείς να μπαίνεις μέσα στα talks, είσαι συνέχεια γύρω-γύρω. Ωστόσο, εκείνη τη μέρα, όταν ολοκληρώθηκε εκείνο το session, μας λένε, παιδιά, ελάτε μέσα για το κλείσιμο, θα παρακολουθήσετε και την τελευταία ομιλία, έχετε χρόνο. Και λέμε, τέλεια. Εκείνος λοιπόν που ήταν ο ομιλητής εκείνη τη μέρα, ήταν ο Γιάννης Μπουτάρης. Έλα τώρα. Ο οποίος δεν ξέρω αν θα το είδες προφανώς, Ναι. τον χάσαμε πρόσφατα, είναι από τις πιο εμβληματικές προσωπικότητες του κρασιού, πραγματικά. Έχει εμπνεύσει γενιές και γενιές με την προσωπικότητά του. Και κάνει λοιπόν μία ομιλία, η οποία σας την προτείνω σε όλους να τη δείτε. Είναι από τις πιο viewed ομιλίες, νομίζω, του ελληνικού TEDx, και ονομάζεται «Η γοητεία της τόλμης». Μία ομιλία που έκανε όλο το κοινό να κλαίει. Γιατί έπιασε, ρε παιδί μου, πτυχές όχι μόνο της δουλειάς, της ζωής, είπε πάρα πολλά πράγματα. Και ενώ είχε περάσει αρκετός καιρός που εγώ είχα βγάλει τελείως από το μυαλό μου ότι θα μπορούσα να κάνω κάτι στο κρασί, από εκείνη την ομιλία ξανά άναψε κάπως το spark μέσα μου. Και αφού ολοκληρώθηκε λοιπόν και αυτός ο κύκλος, τελειώνω το thesis, αποφυτώ και πρέπει να βρω δουλειά. Τι thesis, είχες πάρει κάποιο παρεμφερές thesis ή άσχετα? Καμία σχέση, όχι. Okay. Είχα κάνει σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Sustainability. Ναι. Λοιπόν, οπότε τελειώνω, παρουσιάζω και το thesis και ξαφνικά βρίσκομαι σε μια βαθιά κρίση στην Ελλάδα που πρέπει να βρω δουλειά σαν χημικός μηχανικός. Βιομηχανία, όπως ξέρεις, δεν υπάρχει. Έψαχνα νομίζω 6 μήνες περίπου δουλειά. Και τελικά βρίσκω όντως σε 3Ε, στην Coca-Cola 3Ε. Οπότε μπαίνω ξαφνικά σε ένα γίγαντα, ας πούμε, τεράστια εταιρεία, η οποία όμως εισάγει και αλκοόλ. Είχε δηλαδή εκτός από τα αναψυκτικά, και ακόμα δηλαδή έχει, ουίσκι, spirits γενικότερα, και νομίζω τότε είχε και κάποια κρασιά έτσι, international από μεγάλες εταιρείες. Οπότε μπαίνω λοιπόν στο χώρο αυτό, αλλά από την πλευρά του merchandise, πωλήσεις, δηλαδή ήμουν στα νησιά του Αιγαίου και πουλούσα τα προϊόντα της Coca-Cola. Έκανα merchandise στα σούπερ μάρκετ, έμπαινα αποθήκη, είχα κάνει μπράτσα. Και στην ουσία έκανα negotiation με χοντρεμπόριο, με τα τελικά σημεία, τρομερή εμπειρία, αλλά δεν ήταν για μένα. Περνάει λοιπόν αυτός ο κύκλος, ολοκληρώνεται και μετά αποφασίζω να επιστρέψω κάπως σε αυτό που είχα σπουδάσει. Και βρίσκω λοιπόν μια δουλειά σε μια άλλη εταιρεία στο product development. Δημιουργούσαμε προϊόντα από την αρχή για την παραλία αυτή τη φορά. Εγώ σαν χημικός μηχανικός έψαχνα υλικά, συνεργαζόμουν με το marketing, με τη χώρα την οποία μας τα κατασκεύαζε. Πάρα πολύ δύσκολη δουλειά και πολύ έτσι απαιτητική. Και είναι η περίοδος των capital controls, όπου έχουν, θυμάσαι, παγώσαν τα πάντα, κόπηκαν οι χρηματοδοτήσεις, ναι βέβαια, είχαν κλείσει τράπεζες. Εγώ έχω πάθει ένα quarter life crisis, όπου είμαι απλά κάθε μέρα στο αυτοκίνητο και πηγαίνοντας στη δουλειά, όταν γυρνάω κλαίω και λέω τι θα κάνω και νιώθω ότι δεν υπάρχει χώρος να ονειρευτώ. Περνούσα πάρα πολύ άσχημα. Επίσης, όπως γνωρίζεις, το corporate περιβάλλον, εκείνη την εποχή,
υπήρχαν πράγματα τα οποία βιώναμε και δεν μπορούσαμε να τα εξηγήσουμε. Καλά, ναι. Bullying. Εδώ είμαστε να κρατάμε τη σημαία ψηλά με προσωπικό κόστος. Να τα λέμε και αυτά. Βέβαια, burnout, εξουθένωση, έλλειψη διαφορετικότητας, σεξισμός. Είναι φανταστικό το πόσα πράγματα που καθορίζουν τη ζωή μας έχουν μπει στην ατζέντα μας τόσο πρόσφατα στην πραγματικότητα. Ακριβώς. Και η συζήτηση έχει ανοίξει για αυτά πότε, 4-5 χρόνια τώρα. Ακριβώς. Γιατί μιλάμε μόλις για 10 χρόνια πριν αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Επομένως, τότε είχα βιώσει σχεδόν όλα αυτά που λες. Δεν μπορούσα να τα εξηγήσω, αλλά ήξερα ότι δεν περνάω καθόλου καλά και ασφικτιώ. Και είμαι λοιπόν ένα απόγευμα με ένα φίλο μου στο κέντρο της Αθήνας και έχουμε βγει. Και μου λέει: ωραία, τι θέλεις να κάνεις? Του λέω: θα ήθελα να είμαι, του λέω, δίπλα στη θάλασσα. Και του λέω: πλέον έτσι να σερβίρω κρασί. Και όντως λοιπόν, μετά από 2 μήνες, ίσως μετά από αυτό, παθαίνω μία, ρε παιδί μου, πώς να σου πω, μία επιφύτηση και λέω: OK, τέλος. Δεν έχω να χάσω πραγματικά τίποτα. Περισσότερα λεφτά δεν θα βγάλω. Να είμαι πιο χαρούμενη. Μάλλον θα είμαι στο και λίγο πιο χαρούμενη, αν δεν κάνω αυτό που κάνω τώρα, και τουλάχιστον να κυνηγήσω κάτι. Και τρίτον, ότι κάπως αυτό, δεν έχω να χάσω κάτι, βασικά. Όλοι μου λέγανε: μην παραιτηθείς, γιατί είναι μια σοβαρή δουλειά, μια corporate δουλειά, έχεις σίγουρο μισθό, πώς θα βρεις δουλειά. Ήταν πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Αλλά έχω φτάσει σε ένα σημείο που πραγματικά δεν είμαι ευχαριστημένη με τίποτα και τυχαίνει εκείνη την περίοδο να βρει η αδερφή μου δουλειά στη Σαντορίνη. Και λέω: να το σημάδι. Επομένως, παραιτούμε από τη δουλειά, πριν βρω επόμενη δουλειά, που γενικά εγώ αυτό δεν το έκανα. Και παραιτούμε και την επόμενη μέρα στέλνω το βιογραφικό μου ξανά στη Σαντορίνη, ξανά σε όλα τα εινοποιεία και όντως μου απαντάνε 2 εινοποιεία. Κάνω λοιπόν ραντεβού και ένα από αυτά μου λέει: OK, σε εμπιστευόμαστε, κάνε κάποια σεμινάρια πάνω στο κρασί και κατέβα Σαντορίνη. Και όντως παραιτούμε από τη δουλειά και σε 1 μήνα είχα φύγει για Σαντορίνη. Έκανα μαθήματα και έφυγα για το νησί. Κατεβαίνω λοιπόν στο νησί και ανοίγεται μπροστά μου ξαφνικά ένας άλλος κόσμος. Γιατί το background μου, όπως σου είπα, ήταν πάρα πολύ τεχνικό και πάρα πολύ συντηρητικό και πάρα πολύ συγκεκριμένο. Επίσης, δεν είχα μάθει ποτέ στη ζωή μου ότι μπορείς να κυνηγήσεις κάτι το οποίο μπορεί να σου αρέσει. Ήξερα ότι πρέπει να πάω με τη safe οδό. Να τελειώσω τη σχολή μου, να βρω μια δουλίτσα, να κάνω μια καριέρα, να πάρω προαγωγή. Αυτό ήξερα. Δεν μου είχε πει κάποιος ότι μπορείς να δημιουργήσεις το δικό σου δρόμο. Οπότε πηγαίνω Σαντορίνη και ξαφνικά είμαι σε ένα εινοποιείο δίπλα στη θάλασσα. Αυτό που είχα ονειρευτεί, ας πούμε, και ήθελα εκείνη τη στιγμή. Αρχίζω και μαθαίνω για το κρασί. Συναντάω κόσμο από συναντώ ανθρώπους και εινόφιλους από όλο τον κόσμο, οι οποίοι έρχονται στο εινοποιείο για να δοκιμάσουν κρασί και ξαφνικά μπαίνω στο ρόλο του storyteller για να αρχίζω να τους εξηγώ πράγματα πάνω στο κρασί. Στην ουσία ήμουνα στο tasting room. Hostess. Ναι. Έκανα τα tour, έκανα τα tastings. Και μου άρεσε πάρα πολύ να βλέπω τον κόσμο να παρασύρεται από τον τρόπο που του μιλούσα, που του εξηγούσα. Και όσο ήμουν στο νησί, γνώρισα φυσικά και άλλους ανθρώπους από το χώρο. Και από διαφορετικούς κλάδους. Δηλαδή, θα γνώριζα παιδιά από πωλήσεις, από marketing, στην παραγωγή. Οπότε αρχίζω και αντιλαμβάνομαι ότι αυτό δεν είναι απλά hospitality. Το κρασί δεν είναι απλά hospitality, εστιατόριο και, ξέρεις, και παραγωγή. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Είναι ένα ολόκληρο business ξαφνικά μπροστά μου που ανοίγεται. Και το ερωτεύομαι. Και θέλω πολύ να γίνω μέρος του, αλλά δεν ξέρω πώς. Και εκείνη λοιπόν τη σεζόν, προς το τέλος της σεζόν, έρχεται στο tasting room μία πολύ σημαντική προσωπικότητα του ελληνικού κρασιού που τη θαυμάζω κιόλας πάρα πολύ, πολύ δυναμική γυναίκα. Θα σου αρέσει να τη γνωρίσεις κιόλας. Που ονομάζεται Χρύσα Γιατρά. Τώρα κάνει και μια εκπομπή στο Κοσμοτέ TV πάνω στο κρασί. Η οποία είναι educator πάνω στο κρασί, με πολλά χρόνια εμπειρία και συμπαθέστατη. Και visionaire, να το πούμε έτσι. Εγώ είχα διαβάσει λίγο την ιστορία της πριν έρθει και μας επισκεφτεί, γιατί ξέραμε ότι θα έρθει. Άρα έπρεπε να είμαστε προετοιμασμένοι. Οπότε είχαμε ανθρώπους του business μας, να ξέρεις, πιο
Κάνουμε πιο ιδιαίτερα έτσι, tastings. Οπότε έρχεται, γνωριζόμαστε και της πιάνω την κουβέντα για να μάθω περισσότερα για αυτήν. Και της είπα ότι μου αρέσει πάρα πολύ η πορεία της, ότι είδα τις σπουδές της κλπ. Και ότι και εγώ θέλω να κάνω κάτι παραπάνω στο κρασί και να μάθω πράγματα. Απλά δεν ξέρω προς τα πού να κατευθυνθώ. Και εκείνη μου μίλησε για το μεταπτυχιακό που είχε κάνει η ίδια. Το οποίο ήταν ένα πάρα πολύ ιδιαίτερο μεταπτυχιακό. Και το οποίο ψάχνοντάς το, έμαθα ότι στην ουσία θα έκανε σπουδές πάνω στο... είναι Masters of Wine στο Wine Management. Επομένως είχε στοιχεία και business και management και κρασί. Management και κρασί. Η ιδιαιτερότητα λοιπόν με αυτό το μεταπτυχιακό ήταν ότι ενώ η βάση σου ήταν στη Γαλλία, μεταξύ Μομπελιέ και Παρίσι ας πούμε, ήταν η συνεργασία ενός πανεπιστημίου με έναν οργανισμό κρασιού, είχαν δημιουργήσει ένα διεθνές μεταπτυχιακό, μέσω του οποίου ταξίδευες ταυτόχρονα και σε άλλες χώρες. Για να γνωρίσεις τον κόσμο του κρασιού από κάθε άποψη. Άρα να μπεις σε όλο το φάσμα, κατά κάποιο τρόπο, αυτού του business. Άρα μπορεί να ήμασταν τον ίδιο μήνα στην Αυστραλία, στη Νέα Ζηλανδία, στην Νότια Αφρική, πίσω στην Ελλάδα. Ταξιδέψαμε σε 1,5 χρόνο, 30 χώρες περίπου, 32, κάτι τέτοιο. Wow. Βασικά μου πρότεινε το μεταπτυχιακό, πήγα πιο μπροστά, μου φάνηκε φανταστικό και αποφάσισα να κάνω αίτηση. Επομένως επιστρέφω από τη Σαντορίνη, κάθομαι 1-2 μήνες Αθήνα, κάνω αίτηση για το μεταπτυχιακό, με δέχονται και το Γενάρη ξεκινάω ξαφνικά από το πουθενά. Μια άλλη ζωή. Κάτι τρελό. Το οποίο αυτό μου άλλαξε στην ουσία τη ζωή. Πριν φύγω λοιπόν για αυτό το μεταπτυχιακό, εγώ σκέφτηκα ότι όντως αυτό θα ήταν κάτι τρελό. Όλη αυτή η εμπειρία, όλα αυτά που θα μάθω. Και σκέφτηκα ότι αυτό κάπως πρέπει να το αποτυπώσω, ώστε να συνδεθεί με την καινούργια μου ταυτότητα σαν επαγγελματίας. Σκέφτηκα να ανοίξω ίσως κάποια σελίδα, δεν ήξερα ακριβώς πώς θα έπρεπε να το κάνω. Είμαστε τώρα στο 2017. 2016. 16, για πες. Ναι, προς τα τέλη του 16. 17 ξεκίνησα το μεταπτυχιακό. Είμαι λοιπόν σε ένα wine tasting, εκεί 1 μήνα πριν φύγω, και συναντάω κάποιον ο οποίος ασχολούταν με υπολογιστές κλπ. Και αρχίζαμε και μιλάγαμε και του λέω τι θα κάνω, μου λέει, ξέρω εγώ, wow. Μου λέει, ασχολούμαι με websites και αυτά, πώς θέλεις να σε βοηθήσω, να φτιάξεις, να έχεις κάποιο blog. Του λέω, καλή ιδέα. Ωραία, μου λέει, να κανονίσουμε την τάδε μέρα, έλα να κάνουμε ένα ραντεβού, να τα πούμε και αυτά. Πάω λοιπόν. Αρχίζουμε, συζητάμε, μου λέει, ωραία, να φτιάξουμε σελίδα. Αλλά μου λέει, παρόλα αυτά, δεν θα έχεις χρόνο μάλλον να ασχολείσαι, γιατί θα είσαι συνέχεια από εδώ και από εκεί, άρα δεν θα προλαβαίνεις να γράφεις. Μήπως μου λέει να ξεκινήσεις να είσαι περισσότερο ενεργή στα social media. Εγώ γενικά ήμουν φάντασμα στα social media. Δεν ασχολιόμουν καθόλου. Και κάπως, ξέρεις, το σκέφτηκα στην αρχή, μάγκωσα, αλλά λέω μάλλον είναι ο μόνος τρόπος, αν θέλεις κάπως, να συζητάς αυτά που κάνεις, να επικοινωνείς. Και λέω, οκ, ωραία μου λέει, αλλά να ξεκινήσουμε μια σελίδα η οποία να μην είναι τόσο προσωπική, δηλαδή μου λέει να έχει και το στίγμα του κρασιού. Θες μου λέει να σκεφτείς μερικές ιδέες και να ξανασυναντηθούμε, να κάνουμε ένα brainstorming. Και λέω, οκ, ωραία. Οπότε γυρνάω σπίτι, αρχίζω σκέφτομαι, λέω τέλεια. Θα το πω wine grape, wine escape, wine voyage, wine whatever. Βρίσκω εκεί πέρα διάφορες ιδέες, συναντιόμαστε, του τις δείχνω, μου λέει χάλια. Ωραίος. Μου λέει όχι. Μου λέει, οκ, ωραίο ρε παιδί μου να βάλεις το κρασί μέσα, αλλά να σκεφτούμε κάτι που να συνδέεται και πιο πολύ με σένα. Μου λέει, δεν έχεις έτσι κανένα υποκοριστικό, έτσι κάποιο... Να σε φωνάζουνε κάπως. Του λέω, κοίτα, η μαμά μου του λέω, που με λέει Τζορτζίνα, Τζίνα, Τζίνι. Μου λέει, αυτό είναι, μου λέει. Θα πούμε wine Τζίνι. Καλά, είναι φανταστικό εντωμεταξύ. Δεν θα μπορούσες να έχεις βρει καλύτερο όνομα. Μ' αρέσουν και πάρα πολύ και τα λογοπαίγνια. Και πώς διάλεξες το Instagram? Πώς διάλεξα? Το Instagram σαν μέσο. Τότε ήταν το Instagram που άρχισε να ανεβαίνει. Δηλαδή 2017 άρχισε ρε παιδί μου να είναι περισσότερο έτσι το boost του Instagram. Άρχισε λίγο να πέφτει το Facebook και να μπαίνει ο κόσμος περισσότερο στη λογική του Instagram. Αλλά τότε, αν θυμάσαι, δεν υπήρχαν τα βίντεο, φωτογραφίες ήτανε. Δηλαδή εγώ όταν ξεκίνησα στην ουσία
Φεύγω στη Γαλλία για το μεταπτυχιακό, ξεκινάω τη σελίδα και άρχισα να ανεβάζω απλά φωτογραφίες. Δεν υπήρχαν, ούτε μπορείς να βάλεις καταρχάς παραπάνω φώτο. Σωστά, ναι. Μία φώτο. Άρχισα όμως να βλέπω τι παίζει γενικά από άποψη content στο κρασί, στο Instagram. Και τότε οι περισσότεροι λογαριασμοί ήταν απλά κρασί, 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 αυτό. Και συνήθως από middle-aged, δηλαδή ξέρεις και άνθρωποι οι οποίοι ασχολιόταν με το κρασί, ήταν μιας άλλης γενιάς. Mm-hmm. Και εκείνη λοιπόν τη χρονιά, το Άγιο 2017, ξεκινάμε όντως κάποια άλλα άτομα της δικιάς μου ηλικίας, έτυχε, δεν ξέρω, να επικοινωνούμε το κρασί με κάποιον άλλο τρόπο. Ήμασταν τότε κάποια παιδιά στην Ιταλία που είχαν ξεκινήσει, εγώ και άλλοι 2 Αμερικοί, κάπως έτσι. Δηλαδή ξεκίνησε από 10 άτομα κάπως. Mm-hmm. Και επειδή υπήρχε από ό,τι φαίνεται η ανάγκη αυτή από ανθρώπων οι οποίοι ήθελαν να μάθουν για το κρασί ή να συνδεθούν με την κουλτούρα του κρασιού. Με την κουλτούρα του κρασιού. Νομίζω ότι μέχρι και εκείνο το σημείο το κρασί ήταν πίνο κρασί. Δεν ήταν lifestyle με τον τρόπο που είναι τώρα. Αυτό άρχισε να συμβαίνει έκτοτε. Εσείς το κάνατε. Μας δημιουργήσατε ανάγκες που δεν είχαμε. Για συνέχισε. Ναι. Αυτό που λες ισχύει. Μέχρι τότε, όντως ήταν το κρασί για το κρασί. Εμείς ξεκινήσαμε, πάλι θεωρώ, με άγνοια κινδύνου. Γιατί κάπως στο χώρο αυτό, κυρίως εκείνη την εποχή, φάγαμε όλοι πάρα πολύ bullying και κράξιμο. Επειδή ξεκινήσαμε να είμαστε ουσιαστικά πιο προσιτοί μέσω του κρασιού. Και να το επικοινωνούμε με άλλο τρόπο. Δηλαδή δεν θα μιλούσα για το κρασί π.χ. λέμε τώρα το πανάκριβο ή το κρασί το δισεύρετο. Μπορεί να μιλούσα για κάποιο ροζέ π.χ. που επισκεφτήκαμε έναν παραγωγό τότε μέσω της σχολής π.χ. και τον γνωρίσαμε και μου άρεσε. Ή να έλεγα μια ιστορία η οποία συνδέει την ιστορία μου με το κρασί. Δηλαδή κάπως έφερνα ένα storytelling που συνέδεε τη δική μου πορεία με την αγάπη μου για το κρασί, τι σημαίνει το κρασί για μένα. Δηλαδή άρχισε κάπως να σπάει αυτό το ελιτίστικο, ας πούμε, η ελιτίστικη εικόνα που υπήρχε για το κρασί. Και στην ουσία άρχισαμε να το επικοινωνούμε έτσι όπως θα θέλαμε εμείς να μας το επικοινωνούσε κάποιος. Επομένως ξεκινήσαμε όλοι να έχουμε κοινό. Δηλαδή σκέψου τον πρώτο μήνα που ήμουνα εκεί, παίζει να απέκτησα ξαφνικά 5.000 followers. Από το πουθενά, έτσι. Που εγώ, όπως σου είπα, δεν ασχολιόμουν με social media και επίσης δεν ασχολιόμουν με το κρασί. Άρχισα λοιπόν να σκέφτομαι ότι κάτι συμβαίνει εδώ. Άρχισα να βλέπω και έτσι παραπάνω πράγματα για αλλά πολύ επιδερμικά ξανά, για τα social media. Άρχισα να παρακολουθώ γενικά τον ανταγωνισμό, πώς κινούταν τότε άλλοι χώροι που ήταν πολύ ταχύτατα αναπτυσσόμενοι, όπως είναι και τώρα. Πήγε το make-up, η γυμναστική, το fitness. Ξέρεις, ήδη established. Αν θυμάσαι εκείνη την εποχή. Benchmarking, να παίρνεις δηλαδή στοιχεία από άλλους χώρους που ήδη επικοινωνούν με έναν άλλο τρόπο για να δεις τι θα τέριαζε στο κρασί. Ναι. Ήθελα να δω τι συμβαίνει, γιατί αν θυμάσαι τότε, πραγματικά αυτά τα niche ήταν huge. Δηλαδή make-up, fitness, ακόμα. Και είναι travel. Μπράβο, βέβαια. ναι. Αλλά τότε ήταν πραγματικά, δεν υπήρχε κάτι άλλο. Ναι, δεν υπήρχε πάρα πολύ έτσι, εναλλακτικό content. Μόδα, ξέρεις. Οπότε άρχισα να βλέπω απλά τι παίζει και εκεί. Και καθώς περνούσε ο καιρός, ταξιδεύαμε σε νέα μέρη, άρχισα και εγώ σιγά σιγά να πειραματίζομαι, να ανεβάζω περισσότερο, σαν diary, ας πούμε, είχε γίνει λίγο. Blog diary, κάπως έτσι, με τις εμπειρίες, τα κρασιά που δοκιμάζαμε, τα μέρη που πηγαίναμε. Παιδιά, τότε δεν υπήρχαν καν τα stories. Τίποτα, ναι. Δεν υπήρχε. Ήταν πιο δύσκολο. Έπρεπε να κάνεις επιλογή. Μία φωτογραφία και τι θα γράψω. Αυτό είναι για σήμερα. Δεν υπήρχαν stories. Ακόμα και το text που βάζεις ήταν περιορισμένο. Ναι. Αφού θυμάμαι όταν ξεκίνησα, ξεκίνησα Γενάρη, προς το καλοκαίρι ξεκίνησαν τα stories και δεν τα χρησιμοποιούσαμε στην αρχή γιατί λέγαμε τι είναι αυτό. Ξέρεις, κάθε φορά που βγαίνει ένα νέο feature λέμε τι είναι αυτό. Οπότε συνεχίζω λοιπόν με το μεταπτυχιακό αυτό και προς το τέλος της χρονιάς, έχουν περάσει περίπου 8 μήνες, αρχίζω και σε μερικά ενοπία που πηγαίνω να με γνωρίζουν.
είχαμε πάει στην Αμερική και με γνωρίζανε. Ήμουν στην Καλιφόρνια, σε ένα ενωπείο και μου λένε «Α, εσύ η τάδε». Τα παιδιά, ξέρεις, οι τριγύρω μου να γελάνε. Γενικά γελάγανε με αυτό που έκανα. Οι συμφοιτητές μου. Οκ. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Θα το συζητήσουμε εκτενώς σε λίγο. Επομένως είχα και αυτό να διαχειριστώ, αλλά είχα στο μυαλό μου ότι μη σε νοιάζει τίποτα. Κάτι γίνεται αυτή τη στιγμή, δεν ξέρεις τι είναι, αλλά εσύ στο στόχο σου. Επομένως τελειώνει λοιπόν αυτή η χρονιά. Και... Ο στόχος σου, καταλαβαίνω, ήταν και χαμηλός. Εσύ λες, εγώ δεν θέλω απλά να γυρίσω στο μηχανηλίκι. Ναι. Ο στόχος ήταν να κάνω κάτι με το κρασί γιατί μ' αρέσει. Δεν ξέρω τι θα είναι, αλλά τουλάχιστον να μπορώ να ζήσω από το κρασί. Δεν ήταν ότι είχες βάλει ένα στόχο, θέλω να γίνω global influencer και να με ξέρουν όλοι και να... Για συνέχισε. Ούτε καν. Σαν τα ακούω πρώτη φορά, δεν ξέρω. Σαν μην δεν έχω την ταινία. Για πες. Ναι, δεν είχα φυσικά, όχι, δεν είχα κάποιο στόχο. Ο στόχος του μεταπτυχιακού αυτού ήταν μετά το πέρας των σπουδών να δημιουργήσει στην ουσία ένα δικό σου project. Γιατί είχε αυτό το business site που σου είπα. Αλλά δεν είχα σκεφτεί ακόμη τι θέλω να κάνω. Αλλά τελειώνοντας λοιπόν τη σχολή, περνάει αυτός ο χρόνος και μετά θα είχαμε άλλο μισό χρόνο για το thesis. Ξαφνικά έχει μεγαλώσει πολύ η κοινότητα και σκέφτομαι, να κάνω... Ωραία, λοιπόν, θα κάνω το thesis μου πάνω στην επικοινωνία, wine communication και millennials. Αυτό ήταν το thesis. Και... Εφιέστατο, on point, για συνέχισε. Και κάνω λοιπόν το thesis, αλλά ταυτόχρονα θα πρέπει να βρω δουλειά, όπως καταλαβαίνεις. Γιατί η ρευστότητα είχε φτάσει στο 0. Όλες μου οι οικονομίες προφανώς είχαν πάει στο μεταπτυχιακό. Φυσικά και οι γονείς μου με στήριξαν, αλλά και εγώ έβαλα ό,τι λεφτά είχα. Και φυσικά θα πρέπει να βρω δουλειά, γιατί αυτό έχω μάθει να κάνω. Δουλεύω. Ωστόσο, ταυτόχρονα ήταν η κοινότητα αυτή που είχε μεγαλώσει και ήταν κάτι το οποίο με είχε τρομάξει. Γιατί δεν ήξερα πώς να το διαχειριστώ αρχικά. Επίσης, είμαι πάρα πολύ συναισθαλμένη σαν άνθρωπος και κλειστή σαν χαρακτήρας. Και κάπως όλο αυτό δεν ήξερα πώς να το διαχειριστώ και δεν ήξερα τι θέλω να κάνω. Επομένως, σκέφτηκα. Θα πάω να δουλέψω κάπου που δεν θα έχω ξαναδουλέψει ποτέ, κάπου πολύ μακριά, για να βρω τον εαυτό μου, να δω τι θέλω να κάνω, κάπως επίσης να χωνέψω όλη αυτή την εμπειρία. Ενώ ότι, όπως σου είπα, από το κέντρο της Αθήνας που έκλαιγα, ξαφνικά ήμουν κάπου και ταξιδεύα τον κόσμο. Και όλο αυτό με είχε ταράξει γενικά. Ήθελα να το διαχειριστώ. Και βρήκα λοιπόν δουλειά στη Νέα Ζηλανδία. Ρετζίνη, ευτυχώς που είναι όλα documented και δεν θα μπορούσες να μου πει τα φαντάστηκε. Δεν γίνανε. Τι είναι αυτό που μας λέτε. Ευτυχώς υπάρχουν φωτογραφίες. Για συνέχισε. Και λέω, ωραία, αυτή είναι η ευκαιρία λοιπόν. Να πάω στη Νέα Ζηλανδία. Όχι, η αλήθεια είναι ότι πριν κάνω τη για Νέα Ζηλανδία, είχα στείλει ξανά το βιογραφικό μου παντού στην Ευρώπη και πάλι έτρωγα άκυρο. Επομένως δεν μπορούσα πάλι να βρω δουλειά. Γενικά, ο κλάδος του κρασιού και αυτό που ήθελα να κάνω τότε, που πάλι δεν ήξερα τι ήταν, που ήταν marketing στην ουσία, δεν υπήρχε. Δηλαδή, ακόμα και μεγάλη ενοπία. Ήταν niche marketing πάλι, δηλαδή πολύ στοχευμένο πάνω στο κρασί. Ναι. Αλλά τότε, και σκέψου ξανά, μιλάμε για πολύ λίγο χρόνο πριν, 2017, δεν υπήρχαν θέσεις marketing. Επομένως, εγώ έστελνα σε ενοπία, αλλά οι θέσεις ήταν για wine tasting. Ναι. Και οι μόνες χώρες που έχουν marketing, που είχαν, πολύ δυνατό marketing, και έχουν ακόμα, είναι οι λεγόμενες χώρες του νέου κόσμου. Αμερική, Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, που είναι μανούλες στο marketing. Επομένως, λέω ότι αν θέλω να αποκτήσω εμπειρία στο marketing, πρέπει να πάω εκεί. Και θα δούμε. Και επομένως, αφού δεν έβρισκα και δεν είχα απαντήσει από Ευρώπη, έστειλα εκτός Ευρώπης. Βρήκα λοιπόν δουλειά σε ένα ενοπείο εκεί, σε ένα νησάκι της Νέας Ζηλανδίας. Ήρθε ένας καρχαρίας, σε πήρε στην πλάτη του, σε κουβάλισε προσεκτικά να μην σπάσουν τα μπουκάλια. Ήταν νησάκι, παιδιά, ήταν νησάκι. Ήταν δηλαδή, η πόλη ήταν το Auckland, αλλά εσύ έπαιρνες ferry boat που έκανε μισή ώρα για να πας στο νησί που έμενες. Και έμενα σε ένα νησάκι έτσι χίπικο. Αρκετά κιόλας. Σαν να μένεις, ρε παιδί μου, να μένεις Αθήνα και να δουλεύεις Αίγινα, ας πούμε. Η Αίγινα πιο μακριά κιόλας είναι. Οπότε ήταν κάπως το θέρετρο των ανθρώπων που έμεναν στο Auckland.
Και βρήκα λοιπόν εκεί δουλειά σε ένα ενοποιείο πολύ μεγάλο, που έκανε bachelor parties, γάμους, πάρτι, είχε 2 εστιατόρια. Και άρχισα να δουλεύω εκεί στο κομμάτι marketing και wine tasting. Έκανα γενικά λίγο απ' όλα, γιατί έφτασα χειμώνα, έβρεχε ασταμάτητα. Πληρωνόμουν και με την ώρα. Αυτό είναι κάτι που συμβαίνει πάρα πολύ. Βασικά συμβαίνει. Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία κλπ. Πολύ δύσκολο. Επομένως, έκανα τα πάντα βασικά. Και marketing και tasting και τα πάντα. Ωστόσο, μετά από κάποιους μήνες που ήμουν Νέα Ζηλανδία, άρχισε κάπως στην Ιταλία να υπάρχει μια κινητικότητα από την άποψη των wine influencers. Εκείνοι που είχαν ξεκινήσει, που σου είχα πει μαζί μου. Άρχισαν σιγά σιγά να τους καλούν σε κάποια event, σε κάποια εινοποιεία. Τα παρακολουθούσα έτσι από μακριά. Και ταυτόχρονα ήμουνα στο νησάκι που σου είπα, τελείως αποκλεισμένη. Είχε διαφορά ώρας με Ευρώπη, επομένως δεν μπορούσα να ασχοληθώ όπως ασχολιόμουν πριν με τις σελίδες μου. Και κάπως ένιωθα ότι, ξέρεις, κάτι που έκανα τόσο κόπο να το χτίσω, ότι το αφήνω. Περνούσε ο καιρός, δεν ήμουν και πολύ ευχαριστημένη με τη δουλειά. Έτρωγα ξανά bullying. Για ποιο όλα λόγο αυτά. Αυτή τη φορά? Γιατί ο κόσμος έχει πρόβλημα στο κομμάτι της ηγεσίας. Δεν υπάρχουν στελέχη που ξέρουν να είναι ηγετικά στελέχη. Δυστυχώς. Και αν είσαι λίγο πιο δυναμικός μερικές φορές, νιώθουν ότι μπορεί να θέλεις να τους φας τη δουλειά και σε πνίγουνε. Αυτό βίωσα εγώ εκεί. Επομένως, ναι, νιώθω ότι δεν υπάρχει καθόλου συμπαράσταση από την οποία που δούλευα για να εξελιχθώ. Και αποφασίζω για άλλη μια φορά να παραιτηθώ, χωρίς να ξέρω τι θα κάνω. Πόσο καιρό έμεινες στην οποία? Έμεινα 9 μήνες. Και παραιτούμε και την επόμενη μέρα μου στέλνουν μήνυμα από τη Vinitaly, που είναι στην ουσία ο οργανισμός που εκπροσωπεί τα κρασιά της Ιταλίας παγκόσμια, για να τους κάνει όλα τα marketing activities, εκθέσεις, promotions, whatever. Μου λένε κάνουμε ένα business conference μόνο για επαγγελματίες του κρασιού στη Βερόνα και θέλουμε να είστε ένας από τους ομιλητές μας. Την επόμενη μέρα. Θα με κάνει... Δεν πιστεύω στο πεπρωμένο ποτέ, αλλά είναι φανταστική τυχεότητα μέσα από την οποία, ξέρεις, πώς ήσουν έτοιμοι κάθε φορά στην κατάλληλη στιγμή που ερχόταν η ευκαιρία. Ναι, ποιος ξέρει. Και τους λέω, και τι να έρθω να πω. Μου λένε να μιλήσετε για τη δουλειά σας. Εγώ, ξέρεις, από μέσα μου γελάω. Λέω, ποια δουλειά μου. Μου λένε για social media, κρασί κλπ. Τους λέω, εννοείται τους λέω θα έρθω. Τους λέω, έχω παραιτηθεί μόλις από Νέα Ζηλανδία. Τους λέω, θα σας στείλω και το βιογραφικό μου, αν θέλετε να συνεργαστούμε κιόλας. Οπότε αυτό, ένα μικρό hint, γενικά ζητήστε αυτό που θέλετε, έχω να πω. Γενικά, σε αυτή τη ζωή. Καλά, αυτό και αν το λέω και το ξαναλέω, ότι οι χειρότερες διαπραγματεύσεις είναι αυτές που ποτέ δεν κάναμε. Και αυτές που δεν εμφανιστήκαμε να κάνουμε. Και είναι φανταστικό το πόσο πολλοί άνθρωποι θεωρούν δεδομένο ότι κάτι δεν θα το πάρουν, αλλά κανείς δεν έχει πάει να το ζητήσει. Ναι. Και πού θα το ξέρουν. Όπως, ας πούμε, το άλλο που δεν καταλαβαίνω. Πολλοί κρατάνε μυστικές τις προθέσεις τους. Δηλαδή, σου λέει: θέλω να κάνω αυτό, αλλά δεν θα το πω πουθενά, γιατί σε περίπτωση που δεν μου βγει, θα έχω εκτεθεί ή μπορεί να με σαμποτάρουν να το πω. Ενώ στην πραγματικότητα χάνεις και το αντίθετο. Όλους αυτούς τους ανθρώπους που, αν ξέρουν ότι αυτό το θες ή αυτό θες να κάνεις, θα μπορέσουν να σε κατευθύνουν, να σου δώσουν mentorship, να σου πούν πού να πας να το ψάξεις. Μιλήστε, ζητήστε, μιλήστε, διεκδικήστε. Συνέχισε. Είναι αυτό που λένε μη σε φάει το μάτι. Μη σε φάει το μάτι, ναι. Πολλοί κόσμοι το έχει αυτό. Ξέρεις, μη με χρουζέψουνε. Οπότε που λες, ναι, στέλνω το βιογραφικό μου, τους λέω εννοείται θα έρθω Βερόνα και μου λένε ωραία, θα σε φιλοξενήσουμε και στα γραφεία μας και αν θέλεις να κάτσεις και μία εβδομάδα δοκιμαστικά να δεις αν σου αρέσει, αν σου αρέσουμε και μήπως συνεργαστούμε όντως. Επομένως επιστρέφω λοιπόν πίσω στην Ελλάδα, ξεκινάω να προετοιμάζω την ομιλία μου που θα ήταν κάτι μικρό, θα μιλούσα 10-15 λεπτά, αλλά για μένα ήταν huge όπως καταλαβαίνεις και πόσο μάλλον να μιλήσω και σε επαγγελματίες του κλάδου. Και πόσο μάλλον να μιλήσω για social media που ο κόσμος τα κορόιδευε και έλεγε τα παιδάκια τα οποία ποστάρουν φωτογραφίες στα social media. Έτσι μας λέγαν τότε, τα παιδάκια.
Ραγκάτσι στα Ιταλικά. Ραγκάτσι. Ναι, είναι εδώ και τα ραγκάτσι, ξέρεις, αυτό λέγανε. Δεν μας είχαν σε υπόλοιψη. Επομένως πηγαίνω λοιπόν Ιταλία, μένω και σε ένα τρισάθλιο hostel, γιατί δεν είχα και λεφτά. Κάνω και τις πρόβες εκεί στο hostel. Έκανες και πρόβες, Ναι, να λέμε. προφανώς. Και κατά κάποιο τρόπο, αυτά που είπα ήταν manifestation για αυτά που ήθελα να κάνω και που έκανα στην πορεία. Δηλαδή, όντως μίλησα, ρε παιδί μου, για το πώς ένας creator μπορεί να βοηθήσει ένα brand, στην ουσία, να επικοινωνεί αυτά που θέλει, αλλά ταυτόχρονα και πώς ένα εινοποιείο, συνεργαζόμενο με έναν, χτίζοντας βασικά το marketing του, πώς μπορεί να πάει hand in hand τελικά με έναν άνθρωπο ο οποίος είναι creator. Επομένως, στην ουσία, αυτό για το οποίο είχα μιλήσει ήταν ότι πόσο σημαντικό είναι το marketing στην ουσία. Και για έναν οργανισμό ανεξάρτητα, έναν οποίο δηλαδή να χτίσει το marketing του και φυσικά στη συνέχεια, αφού έχει χτίσει αυτό που λέμε το σπιτάκι του, να συνεργαστεί και με ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να τον προβάλλουν. Και καλά είχε πάει. Έμεινα και μια εβδομάδα Ιταλία, αλλά επειδή είχα φάει τόσο αυτό που σου είχα πει, bullying, είχα γενικά τόσο κακές εμπειρίες σαν εργαζόμενος για άλλους. Είχα φτάσει σε ένα σημείο που είχα κουραστεί πάρα πολύ. Mm-hmm. Και είχα σκεφτεί τότε ότι, ας πάρεις ρε παιδί μου λίγο χρόνο, δεν πειράζει. Και να σκεφτείς τι θα κάνεις. Ότι μην κάνεις κάτι απλά on impulse, απλά για να πιεστείς, για να πεις ότι έχω δουλειά. Γύρνα Ελλάδα, πάρε λίγο το χρόνο σου και θα δεις. Και όντως γυρνάω Ελλάδα και αφού έχει ολοκληρωθεί λοιπόν αυτή η παρουσίαση στο conference αυτό κλπ. Αρχίζω και έχω request από brands. Τα οποία όμως είναι πολύ διερευνητικά. Γιατί τότε και αυτοί δεν ξέραν τι θέλουν, δεν ξέραν τι κάναμε. Και όπως σου είπα, ήταν δύσπιστοι. Κάτσε να δούμε κάπως πώς θα μπορούσαμε ίσως να συνεργαστούμε σε ένα τέτοιο πλαίσιο. Ακριβώς. Και εκείνη λοιπόν τη χρονιά, το 2018 προς 19 πρέπει να ήταν. Ναι. Όπως σου είπα, εγώ δεν ήξερα τι θέλω να κάνω. Ταυτόχρονα δεν ήθελα να πάω να δουλέψω απλά σε ένα ενοποιείο για να πω ότι δουλεύω ή σε έναν οργανισμό για να πω ότι δουλεύω. Ήθελα να δω τι ακριβώς θέλω να κάνω. Ξεκινάω και έχω τα πρώτα request που σου είπα. Τύπου ελάτε εδώ, στην Ιταλία, στο τάδε ενοποιείο, να μας επισκεφτείτε. Ελάτε στο τάδε wine fair να δοκιμάσετε τα κρασιά μας. Και ξαφνικά είμαι σε μια φάση που λέω σε όλα ναι. Σε όλα. Αυτό το προτείνουν πάρα πολύ, το The Yes Experiment, ότι αν δεν ξέρεις τι να κάνεις, ξεκίνα να λες ναι σε ό,τι πρόταση έρχεται, για να δεις πού θα σε πάει. Τι θα βγει από αυτόν τον πειραματισμό, πάρε και το feedback πίσω, κάνε ανατροφοδότηση συχνά, σκέψου και δες τι θα βγει από αυτό το πείραμα. Ναι. Και τι βγήκε. Έπαθα ένα breakdown. Burnout έπαθα. Από τις πολλές προτάσεις που δεχόμουν. Έπαθα burnout. Ήταν μια χρονιά που, να σου πω την αλήθεια, όταν τη σκέφτομαι πίσω, δεν θυμάμαι πολλά πράγματα. Ήταν λες και ήμουν αντοπαρισμένη. Φίλοι μου λένε ότι δεν σε αναγνωρίζαμε. Δεν θυμάμαι πολλά πράγματα. Αυτό κρασί. Sorry, μου το ετοίμασες. Δεν γινόταν. Κι όμως όχι από το κρασί. Ήμουνα on drugs. Σχεδόν κάθε εβδομάδα σε αεροπλάνο. Με ανθρώπους που δεν γνώριζα, σε άλλες χώρες, διαφορετικά πράγματα. Και ξανά να προσπαθώ να καταλάβω ποια είμαι εγώ μέσα σε όλο αυτό. Και τι θέλω να κάνω. Στην ουσία έκανα rebranding του εαυτού μου μέσα από εκείνη τη διαδικασία. Mm-hmm. Και ταυτόχρονα ήταν πολύ περίεργο, γιατί σου λέω δεν με αναγνώριζα επίσης. Γιατί λέω, το κοριτσάκι που ξεκίνησε και πριν 2 χρόνια ήταν εκεί και τώρα είναι εδώ. Τώρα ποια είναι. Είχα πάθει τρελό confusion. Mm-hmm. Περνώντας λοιπόν αυτή τη χρονιά, είμαι σε μια έκθεση κρασιού και συναντάω έναν επαγγελματία πολύ έτσι σημαντικό και μου λέει με τι ασχολείσαι τώρα, μου λέει βλέπω ταξιδεύεις και αυτά. Εγώ σημειωτέων μέχρι τότε δεν έβγαζα λεφτά. Του λέω ναι ταξιδεύω, του λέω ασχολούμαι έτσι κάπως με τα social media. Μου λέει αν ασχολείσαι, έχουμε ένα project που μπορεί να σε ενδιαφέρει. Μου λέει τι είναι αυτό το project, του λέω τι είναι αυτό το project, μου λέει τέλος πάντων, μου λέει θες να το αναλάβεις.
Του λέω ναι. Ωραία, μου λέει, έχεις εταιρεία φαντάζομαι. Του λέω όχι. Ωραία, μου λέει, θα ξεκινήσεις. Λοιπόν, και αυτό ήταν το έναυσμα για να ξεκινήσω όντως εταιρεία. Γιατί τότε έκανα κάποιες μικρόσυνεργασίες που μέχρι ένα ποσό δεν χρειαζόταν να έχεις εταιρεία. Όμως με αυτούς επειδή θα κάναμε όντως κάτι μεγαλύτερο, όντως θα έπρεπε να ξεκινήσω εταιρεία. Εγώ τα παίζω, γιατί ξέρεις, μου φάνηκε κάτι huge, παιδί μου. Αλλά ήταν ένα τρομερό έναυσμα, γιατί με έβαλε στη σκεπτική ότι, OK, Γεωργία, ξεκινάς κάτι και θα πρέπει και να το αναπτύξεις κιόλας. Επομένως, ξεκινάω την εταιρεία, εκεί γύρω στο 19, πρέπει να ήταν αρχές. Ξεκινάω και σπουδές στην Oaklands, γιατί οι πελάτες μου ήθελαν να έχουν τις καλύτερες υπηρεσίες βασικά στην ουσία, οπότε ήθελα να έχω γνώσεις και στο digital marketing. Να το λέμε αυτά. Ναι. Και ξεκινάω επίσης, συνεχίζω τα ταξίδια, ξεκινάω και κάποιες έξτρα σπουδές στο κρασί και παθαίνω αυτό που είπαμε πριν, burnout. Ναι. Λογικό είναι. Με γυμνό μάτι το λέω, δεν χρειάζεται να βάλω ρόμπα. Χάλια. Δηλαδή δεν μπορούσα να μιλήσω. Δεν μου είχε ξανασυμβεί αυτό. Ήμουνα σε τραπέζι, σε tasting και δεν μου βγαίνει η φωνή να μιλήσω. Και λέω και Γεωργία, κάτι δεν κάνεις καλά. Από ό,τι φαίνεται. Ήταν έτσι καλοκαιράκι, νομίζω του 19. Αρχίζω και αναλαμβάνω περισσότερα project. Όπως σου είπα, παθαίνω αυτό το burnout. OK, ξεκουράζομαι λίγο, αλλά πάλι ξαναμπαίνω στο mode, OK. Πάμε. Push it, ναι. Ξεκινάω και συζητάω για κάποια collaborations και στο εξωτερικό, χαίρομαι πάρα πολύ. Και φτάνουμε στο COVID. Δηλαδή, ενώ το 2019 μου θα διαφαινόταν ότι θα είναι πάρα πολύ, ξέρεις, δυναμικό και bright κλπ. Ενώ έχω ήδη πάθει αυτό που σου είπα, το burnout, που κανονικά δεν θα έπρεπε να είναι το 2019 μου έτσι όπως ήθελα να είναι και όπως σκεφτόμουν. Έρχεται το COVID και παθαίνω σοκ, γιατί ξαφνικά κόβονται όλα τα ταξίδια που η δουλειά μου τότε στηριζόταν σε αυτό κυρίως. Δηλαδή ήμουν κυρίως wine influencer και ταξίδευα και μας τα κόβουν όλα. Και λέω, OK, τι κάνουμε τώρα? Rebranding. Πάλι rebranding. Ναι. Έτσι ήταν. Έχω πολύ παρόμοια ταξίδια με την έννοια σε τελείως άλλους δρόμους, αλλά έτσι πήγαινε και με μένα. Δηλαδή κάθε κρίση και rebranding. Ναι, μου το έχεις πει και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και η δικιά σου φυσικά ιστορία. Επομένως τότε, λόγω του COVID και επειδή τα εινοπία έπρεπε να πουλήσουν κρασί, αυτό δεν σταματάει. Ξεκίνησαν να καταλαβαίνουν τη δύναμη των social media. Και από την άποψη του δικού τους marketing, αλλά και από την άποψη του marketing μέσω άλλων οδών. Γιατί τότε δεν υπήρχαν εκθέσεις. Δεν υπήρχαν τα dinners που συνήθως, ξέρεις, γίνονται για να προωθήσεις κάτι. Οι παραδοσιακοί τρόποι marketing τότε δεν λειτουργούσαν για κανέναν. Άρα έπρεπε να βρουν άλλους τρόπους να επικοινωνήσουν τα προϊόντα τους. Και έτσι το 2019 ήταν από τις πιο καλές χρονιές μου, από άποψη δουλειάς πραγματικά. Και μια δουλειά που έκανα rebranding, γιατί άρχισα να καθιερώνομαι και σαν marketeer, επομένως αναλάμβανα project και behind the scenes για να βοηθάω brands να χτίσουν το storytelling τους, τη στρατηγική τους, τη διαφήμισή τους, αλλά και σαν marketeer, και σαν influencer, που πλέον ονομαζόμαστε content creators. Αλλά τότε ήμασταν ακόμα influencers. Όπου συνεργαζόμουν με brand και να επικοινωνώ, ξέρεις, τα προϊόντα τους. Και το πιο σημαντικό ήταν εκείνη τη χρονιά ότι ήταν να γίνει ένα launch από μια πολύ μεγάλη μπράντα του εξωτερικού, ροζέ κρασιών, την οποία εμείς την είχαμε γυρίσει την καμπάνια την προηγούμενη χρονιά, το 2018. Και την περίοδο που έπρεπε να γίνει το launch της καμπάνιας ήταν το πολύ βαθύ COVID. Άρα δεν βγήκε. Ήτανε Φλεβάρης, Μάρτης, νομίζω, κάτι τέτοιο. Που για μένα το να συνδεθεί το όνομά μου με εκείνο το brand ήταν, τι να σου πω, μαγικό. Αλλά λέω την πατήσαμε. Μάλλον δεν θα γίνει ποτέ.
Ωστόσο, επειδή ο κόσμος τότε ήταν όλος στα social media, επειδή είχε περάσει το πολύ μεγάλο κύμα Γενάρης, Φλεβάρης, λίγο Μάρτης, και επειδή αυτοί έπρεπε να πουλήσουν όντως τα κρασιά και έπρεπε να κάνουν αυτό το lunch, μου λένε θα το κάνουμε. Απλά θα σκεφτούμε τον τρόπο. Okay. Και κατάλαβα ότι ήταν μια περίοδος που ο κόσμος είχε μπουχτίσει να βλέπει όλη την καταστροφολογία. Οπότε σκεφτήκαμε το κόνσεπτ ότι θα είναι ένα, ξέρεις, back-to-back ταξίδι, memories, αυτής τέλος πάντων της εμπειρίας, που θα καταλήξει στο λανσάρισμα αυτού του κρασιού. Και όντως το είχα χτίσει πάρα πολύ στρατηγικά και πολύ έτσι storytelling, step by step. Και έκανε χαμό, πήγε εξαιρετικά. Το brand, okay, έχει έτσι κι αλλιώς ένα το όνομα, αλλά όντως εκείνη τη χρονιά ξεπούλησε. Δεν σου λέω ότι ήμουν μόνο εγώ υπεύθυνη γι' αυτό, αλλά πήγε πάρα πολύ καλά γενικά η marketing, όλη η στρατηγική και η καμπάνια. Και όντως δεν φάγαμε κράξιμο. Αυτό θέλω να πω. Γιατί δεν ήταν και δύσκολο στον COVID να φας κράξιμο για μια καμπάνια που δείχνει κρασιά και ταξίδια μέσα στον κοκό χαμό. Εννοείται. Ήταν πολύ εύκολο. Εννοείται. Αλλά εκείνη τη στιγμή ήταν σαν να τους παίρνεις ένα virtual ταξίδι και στην ουσία να τους βγάζεις από αυτή την καταχνιά και να τους λες ότι παιδιά υπάρχει και κάτι καλό εκεί έξω και θα ξαναυπάρξει. Γενικά το κρασί την περίοδο του COVID πούλησε πάρα πολύ, γιατί ο κόσμος αγόραζε και έπινε σπίτι του. Οι κάβες ήταν σαν να είναι όλη την περίοδο Χριστούγεννα. Επομένως ο κλάδος τα πήγε πάρα πολύ καλά. Και πολλοί αναπολούν εκείνη την περίοδο. Ναι. Όντως είχε γίνει αυτό το. Λες να γίνουν σαν αυτούς που αναπολούν τη Χούντα και να λένε τότε φτιάχναμε δρόμους. Ελπίζω όχι. Αχ, στον κόσμο πουλάγαμε κρασιά όμως. Δεν νομίζω. Και ήταν ένα λοιπόν κομβικό σημείο και για μένα τότε στον κορονοϊό αυτή η συνεργασία, γιατί όντως με έκανε ακόμη περισσότερο έτσι authority στο χώρο αυτό. Δηλαδή να με εμπιστευτούν και άλλα brand μεγάλα να συνεργαστούν μαζί μου. Φτάσαμε 2019. Μιλάω πάρα πολύ. 21 πρέπει να είμαστε τώρα. Έχει γίνει καμπάνια. Και πώς είναι τα τελευταία σου 3 χρόνια, πού βρίσκεσαι σήμερα? Τα τελευταία 3 χρόνια... Πώς είναι οι followers τώρα? Να μιλάμε με νούμερα. Οι followers μου είναι 120.000. Στοχευμένοι πάνω στο κρασί. Ναι, πάνω στο κρασί. Από όλο τον κόσμο. Και πλέον ο στόχος δεν είναι οι followers, όπως θα ξέρεις κι εσύ. Ο στόχος είναι το ποιοτικό κοινό. Και επίσης, να κάνεις κάτι που αγαπάς. Δηλαδή, και 2.000 followers να έχεις, που λέει ρε παιδί μου ο λόγος, μπορείς όντως να έχεις ένα sustainable business. Το θέμα είναι να ξέρεις τι θέλεις να επικοινωνήσεις, γιατί θέλεις να το επικοινωνήσεις και να έχεις κοινό το οποίο σε αγαπάει και σε εμπιστεύεται. Επομένως, εμένα ο στόχος μου αυτός είναι. Τώρα, τα τελευταία χρόνια, είναι καταρχάς να έχω ισορροπία. Ακόμα δεν το έχω πετύχει. Μεταξύ δουλειάς, προσωπικής ζωής κλπ. Να κάνω πράγματα που μου αρέσουν και συνεργασίες που όντως τις πιστεύω και να εξελίσσομαι, νομίζω. Άρα αυτή τη στιγμή το business είναι δομημένο, ας πούμε, 50% το influencer κομμάτι και 50% το marketing κομμάτι, ναι. Που έρχονται δηλαδή εινοποιία, κάβες και αναλαμβάνεις τη marketing στρατηγική τους. Ναι, γιατί την περίοδο που ασχολιόμουν μόνο με το influencing κλπ. Δεν υπήρχε καμία ισορροπία στη ζωή μου. Αυτό δεν ήταν sustainable. Δεν μπορείς να είσαι σε ένα αεροπλάνο απλά. Κάποιοι το κάνουν και τους αρέσει. Απλά εγώ δεν μπορούσα να το κάνω. Δεν μπορούσα να το υποστηρίξω. Είπες ότι σε έκανε να νιώθεις ότι χάνεσαι και ότι ήταν και πάρα πολύ. Σου δημιουργούσε σύγχυση. Τι ήταν, ποιο κομμάτι, η απόσταση, τα time zone, τα διάφορα. Ένιωθες ότι λείπεις πολύ από τις ζωές των ανθρώπων που αγαπάς? Ένιωθα αυτό που λες, ότι δεν ένιωθα καθόλου αυτή τη γείωση που θέλω να νιώθω. Ότι να κάνω συζητήσεις εκτός κρασιού. Με ανθρώπους που είναι οι άνθρωποι που ξέρω χρόνια, που με αγαπάνε, που περνάω ωραία. Πολλές φορές, χώροι οι οποίοι συνδέονται με το lifestyle και το luxury, είναι και... Πώς να το πω? Δεν θέλω να πω pretentious, αλλά πολλές φορές, στο χώρο του marketing, πρέπει να έχεις και ένα προσωπείο. Και κυρίως στη δικιά μου δουλειά. Είμαι ότι πρέπει να είμαι
ευχάριστη, να είμαι ευγενική, να είμαι συνεχώς σε μια κοινωνικοποίηση με ανθρώπους που μπορεί να μην γνωρίζω. Αυτό, αν δεν έχεις και δίπλα παράλληλα τις αληθινές σχέσεις που πρέπει να έχει κάθε άνθρωπο στη ζωή του, είσαι απλά drained. Σε αδειάζει. Ναι. Εγώ δεν ήθελα να ζω έτσι και δεν θέλω να ζω έτσι. Ξέρεις, Τζίνι, νομίζω ότι μπορεί και να είναι η πρώτη φορά που ακούω από επαγγελματία influencer να μην θεοποιεί και μεγαλοποιεί αυτό το lifestyle, αλλά να κάνει το ακριβώς αντίθετο. Να το γιώνει, να το περιορίζει και να λέει ότι το δοκίμασα, δεν είναι για μένα. Είναι. Μέχρι ένα σημείο. Ναι. Ναι. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό η ψυχική μου υγεία, η ισορροπία μου και να κάνω πράγματα που μου αρέσουν. Αν ασχολιόμουν μόνο με το content creation, άρα η ζωή μου θα εξαρτιόταν μόνο από αυτό, σημαίνει ότι όλο μου το content θα έπρεπε να είναι σούπερ μάρκετ. Mm-hmm. Δεν θέλω στο κοινό μου μόνο να πουλάω πράγματα. Θέλω να κάνω πράγματα και γιατί μου αρέσουν. Επομένως, αν όλο σου το content εξαρτάται από το αν θα συνεργαστείς με κάποιο brand, τελικά χάνεις τελείως την αυθεντικότητά σου. Mm-hmm. Και δεν ήθελα να το κάνω αυτό. Και επειδή παλιότερα το είχα κάνει, γιατί όντως η δουλειά μου ήταν μόνο αυτό, άρχισα αυτό, να χάνω κάποια στοιχεία του brand identity και βασικά άσε το brand identity της Γεωργίας. Mm-hmm. Γιατί να το κάνω. Όταν είχαμε γνωριστήκαμε στην Ναυτεμπορική, στην εκπομπή της Χριστίνας της Κουσούνη, της αγαπημένης μας δημοσιογράφου, και γνωριστήκαμε στα καμαρίνια. Δηλαδή, νομίζω έβγαινες εσύ και μετά θα έβγαινα εγώ να μιλήσω. Και σου λέω με τι ασχολείσαι, Τζίνι, και μου λες, ξέρεις, με το κρασί, Instagram. Εγώ δεν πίνω αλκοόλ. Δεν ξέρω αν σας το έχω πει ποτέ αυτό. Ήρθε η ώρα να το μάθετε. Γενικώς δεν είμαι καθόλου της κουλτούρας της νυχτός. Δηλαδή, μετά τις 12 γίνομαι κολοκύθα, κοιμάμαι 9 ώρες, δεν πίνω, δεν καπνίζω, δεν πίνω καφέ. Γι' αυτό είσαι και τόσο κουκλάρα, άλλωστε. Πώς τα λέει. Δεν ξέρω αν είναι αυτό, μπορεί να είναι το Botox. Λίγο απ' όλα. Αλλά σε γνωρίζω λοιπόν και μου λες ασχολούμαι με αυτό και προσπαθούσα, δεν είχα επαφή με τέτοιου τύπου περιεχόμενο ποτέ, γιατί δεν είναι καθόλου στα ενδιαφέροντά μου. Η ιδέα λοιπόν που είχα για το πώς θα είναι το περιεχόμενό σου δεν είχε καμία σχέση με το πώς ήταν. Φανταζόμουν κάτι για κάποιο λόγο πάρα πολύ glamorous, αυτό που λες, πολλά ταξίδια, φανταστικό lifestyle, κρασιά. Και νομίζω ότι ένας λόγος που σε αγαπάει τόσο πολύ το κοινό σου είναι γιατί δίνεις μια οπτική όντως πιο γιωμένη, όντως πιο αληθινή, που θα πας μέσα στα σταφύλια, θα σηκώσεις τα μανίκια, θα τα μαζέψεις, θα μιλήσεις για τους καρπούς, για τη δημιουργική διαδικασία του πώς φτιάχνουμε το κρασί. Και όντως δεν προτείνεις ένα ποτό, προτείνεις ένα lifestyle, έναν τρόπο ζωής. Μία δραστηριότητα που μπορεί να φέρει ανθρώπους κοντά, να χτίσει ένα χόμπι για τον άλλον. Για μένα, ναι, δεν είναι απλά το να μιλήσω για μια ετικέτα. Αυτό είναι το πιο εύκολο. Αλλά μια ετικέτα είναι απλά μια ετικέτα. Δηλαδή και να στη δείξω τώρα και να σου μιλήσω για αυτήν, την ξέχασες το άλλο λεπτό. Γι' αυτό και μου αρέσει πολύ όταν συνεργάζομαι με brand, όντως είτε να πηγαίνω από κοντά για να καταλαβαίνει ο κόσμος ποιοι είναι. Ποιο είναι αυτό το brand. Δηλαδή, με αφορά περισσότερο να θυμάσαι το κτήμα τάδε, παρά να θυμάσαι το ροζέ τάδε που το ξέχασα την άλλη στιγμή. Mm. Επομένως, μου αρέσει να δίνω στην ουσία μέσα από τη δουλειά μου αξία στη δουλειά τους. Και αυτό θέλω να το κάνω μέσα από ιστορίες που θα μείνουν στον άλλον. Ή αν δεν του μείνουν, κάτι ξέρεις, θα του κάνει και εκείνη τη στιγμή ένα κλικ. Θα πατήσει, θα δει, κάτι μπορεί να μάθει. Επομένως, δίνω πολύ έτσι βάση στο συναίσθημα που θέλω να περνάω στο κοινό. Και δίνεις και πάρα πολλά στοιχεία από την ταυτότητά σου. Το ελπίζω. Όλο αυτό ήταν... Μου είπες ότι στην αρχή κάπως προέκυψε, αλλά κάποια στιγμή χρειάστηκε να κάτσεις και να κάνεις κάποια στρατηγική αποτίμηση του πώς θα προχωρήσει το business κομμάτι. Ή ένιωσες ποτέ αντίστοιχα ότι επειδή πρέπει να κεφαλοποιώ και επειδή πρέπει να βγαίνουν και τα χρήματα, ίσως πρέπει αυτό το κομμάτι να μην το δείξω. Ή ίσως πρέπει αυτό το κομμάτι να το στιλιζάρω περισσότερο. Ναι, αυτό είναι πάντα κάτι υποδιαπραγμάτευση. Δηλαδή, νομίζω ότι κάθε ένας από εμάς που ασχολείται με το κομμάτι της business επιχειρηματικότητα, ότι συνεχώς σκέφτεται και πώς και τι μπορώ να κάνω καλύτερα, τι θα λειτουργήσει καλύτερα. Οπότε, εγώ συνέχεια πειραματίζομαι και δεν με πειράζει καθόλου αυτό. Και προσπαθώ να μαθαίνω και από τα λάθη μου, να βλέπω ότι κάνει ανταγωνισμός καλύτερα.
Επομένως, ποια ήταν η ερώτηση? Θα σε ρωτήσω κάτι άλλο. Μετά από 3 rebranding, τι σου έμεινε? Τι μου έμεινε? Τι σου έμεινε και για τη διαδικασία του rebranding? Για τον άνθρωπο που μας ακούει και λέει, ναι, ούτε εγώ είμαι ευτυχισμένος. Και εγώ κλαίω στη δουλειά. Και εγώ θέλω να αλλάξω. Και εγώ φοβάμαι να ονειρευτώ. Αλλά δεν ξέρω πώς να κάνω rebranding ή φοβάμαι να κάνω rebranding. Ότι έρχεται και 4ο. Νομίζω ότι κάπως η πορεία της ζωής είναι μια συνεχής αλλαγή. Όχι. Εγώ έτσι λέω πάντα, ότι αν τα κάνεις όλα σωστά, κάθε χρόνο είσαι ένας άλλος άνθρωπος. Και επίσης, αν δεν είσαι μέρος της αλλαγής, απλά ο κόσμος σε προσπερνάει. Και αυτό συμβαίνει σε οποιαδήποτε κατάσταση, όχι μόνο στο business, ότι πρέπει να εξελίσσεσαι γενικά σαν άνθρωπος. Εγώ αυτό προσπαθώ να ακούω. Βασικά προσπαθώ να ακούω τον εαυτό μου και όσο μπορώ να κάνω κάθε φορά και κάτι παραπάνω. Ας πούμε φέτος ξεκίνησα ένα course που σου είχα πει πάνω στο leadership. Στον τομέα της αγροδιατροφής. Γιατί σκέφτηκα ότι γιατί να μην ανοίξω τους οριζοντές μου κι άλλο. Είναι ένας πολύ μεγάλος κλάδος που έχει τόσο πολλές ανάγκες στο κομμάτι του digital. Άρα αυτό που θα έλεγα ότι με κινεί και θα ήταν πολύ ωραίο να κινεί και τους περισσότερους είναι η περιέργεια. Η περιέργεια είναι μια πολύ ωραία λέξη και έρχεται και ξανάρχεται σε αυτό το podcast. Σε όλες τις συζητήσεις που κάνουμε, όλο και πιο συχνά οι άνθρωποι με τους οποίους συζητάω θα πούν «Εντάξει, είμαι και από τη φύση μου περίεργος. Μ' αρέσει να μαθαίνω πράγματα, μ' αρέσει να κάνω ερωτήσεις». Οπότε μάλλον υπάρχει ένα μοτίβο εδώ με την περιέργεια. Πρέπει νομίζω να είμαστε περίεργοι και δεν είμαστε επίσης μόνο ένα πράγμα. Δηλαδή, νομίζω και εσύ αυτό που κάνεις, και εγώ και άλλοι άνθρωποι που έτσι έχουν ξεκινήσει κάτι, ότι έχουν πάρει στοιχεία από πολλά πράγματα που τους εκφράζουν. Ναι, βέβαια. Αυτό που λες με την περιέργεια το παρατήρησα και εγώ από πολύ νωρίς. Ότι δεν ήμουν ο άνθρωπος που θα έβλεπε και θα έβγαζε απαραίτητος άποψη. Κάνω πάρα πολλές ερωτήσεις, αφήνω πολύ περιθώριο, τα συζητάω, τα σκέφτομαι. Γιατί αλλιώς δεν νομίζω ότι έχω την εικόνα. Και με ενδιαφέρει να έχω την πλήρη εικόνα. Και επίσης δεν έχω και κανένα πρόβλημα με το να αναδιαμορφώνω αυτή την εικόνα επειδή έρχονται νέες πληροφορίες. Κανένα θέμα με το να πάω, ναι, εντάξει, δεν ήταν έτσι τελικά. Sorry, έμαθα κάτι καινούριο τώρα. Νομίζω ότι αυτό που λες είναι το key point. Ότι να είσαι open, να ακούσεις και κάτι διαφορετικό. Και όπως είπες, ανατροφοδότηση πάνω στη δουλειά σου, αλλά και να ακούσεις ανθρώπους. Αν για παράδειγμα θέλεις να κάνεις κάτι πάνω σε κάτι που σε ενδιαφέρει, άκουσε ανθρώπους οι οποίοι έχουν πετύχει, όχι απαραίτητα σε αυτό που σε ενδιαφέρει. Γενικά. Αλλά μάθε από το ταξίδι τους, πάρε έμπνευση. Εγώ γενικά ό,τι έχω μάθει και τα περισσότερα πράγματα που με έχουν εμπνεύσει συνέβησαν από μια συζήτηση που άκουσα από έναν άνθρωπο που δεν ξέρω, μπορεί να κρυφά άκουσα, ότι κάπως οι άνθρωποι είναι αυτοί που σε εμπνέουν για να πας ένα βήμα παρακάτω. Επομένως, να πιστεύω πολύ σε αυτό, ότι πρέπει να είμαστε ανοιχτοί. Κάνεις ενεργητικές κινήσεις για να διαγείρεις την περιέργειά σου? Δηλαδή, όταν δεν σε βρίσκει, εσύ από μόνη σου έχεις κάποιο πλάνο για να το κυνηγάς αυτό το κομμάτι? Όσο μπορώ έτσι. Δεν είμαι παιδιά η γκουρού της αυτοβελτίωσης, ούτε καν. Αλλά προσπαθώ, όπως σου είπα, να παίρνω έμπνευση γενικότερα και να καταλαβαίνω ποια είμαι. Και αυτό θα συμβεί. Τα τελευταία χρόνια, ακούω πάρα πολύ podcast. Δεν θα ακούσω μόνο podcast, τα οποία είναι θεωρητικά μέσα στα ενδιαφέροντά μου. Θα ακούσω podcast για την επιστήμη, για το διάστημα, για την ιατρική. Θα διαβάσω για ιστορία. Ότι κάπως εμένα όλα αυτά με βοηθάνε για να καταλαβαίνω και τη θέση μου στο σύμπαν και στον πλανήτη και ποια θέλω να είμαι. Και αυτό με βοηθάει να καταλάβω και το γιατί μου γενικότερα. Το οποίο συνδέεται και με τη δουλειά μου φυσικά και τις αξίες που θέλω να έχω σαν άνθρωπος. Άρα θεωρώ ότι πρέπει να είμαστε αναγεννησιακοί. Έχεις βρει ένα niche. Πάμε πίσω να εξηγήσουμε το τι είναι τελικά αυτό το niche, το οποίο για το σημερινό podcast προσπάθησα να βρω και πώς μεταφράζεται. Αν μεταφράζεται. Και έλεγε η θέση σου, η τοποθέτησή σου. Που ναι, κάπως. Είναι αυτή η ιδιαίτερη θέση που κατάφερες να βρεις μέσα σε ένα σύστημα, το οποίο μπορεί να έχει και πολύ κορεσμό, αλλά εσύ κάπως κατάφερες να βρεις κάτι που σε κάνει να ξεχωρίζεις. Βρήκες λοιπόν ένα niche τόσο στοχευμένο και τόσο συγκεκριμένο.
κρασί με μίντια. Ένα φανταστικό cross-check. Το οποίο είναι σπάνιο και ιδιαίτερο. Έχεις κάποια πρόταση, κάποια συμβουλή για έναν άνθρωπο που μπορεί να ψάχνει τον νήσι του? Ναι. Είναι δύσκολη αυτή η ερώτηση. Είναι η αλήθεια. Νομίζω ότι σίγουρα βοηθάει αυτό που αναφέραμε πριν. Δηλαδή να έχεις περιέργεια. Βασικά θα σου πω, πιστεύω ότι λόγω της εποχής που ζούμε υπάρχουν άπειρα νης. Ακριβώς λόγω της δύναμης του ίντερνετ, ακόμα και να είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος μένεις στην Σουαζιλάνδη, ας πούμε, και ασχολείσαι με ραδίκια, θα βρεις κοινό το οποίο ενδιαφέρεται γι' αυτό. Γνώρισα έναν τύπο που γνώρισε τη γυναίκα του και παντρεύτηκαν από ένα φόρουμ με μπονζάι. Εσένα ποια είναι η δικαιολογία σου? Ένα φόρουμ με μπονζάι. Ναι, γνωρίστηκαν στο φόρουμ με τα μπονζάι και σήμερα είναι παντρεμένοι και έχουν 2 παιδιά. Τέλειο. Που επίσης δεν ήξερε ότι υπάρχει φόρουμ για μπονζάι. Υπάρχει λοιπόν αυτό. Άπειρος. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι λοιπόν εκεί έξω με πάρα πολλά διαφορετικά ενδιαφέροντα. Ξαναλέω, δεν χρειάζεται να έχεις 150.000 ακολούθους για να πετύχεις. Βρες αυτό το οποίο θα σε κρατάει κλισέ, ξύπνιο τα βράδια. Σε κρατάει ρε παιδί μου, και δεν ξέρω, αν όχι κάθε βράδυ, αλλά βρες κάτι το οποίο πραγματικά μπορείς να κάνεις αβίαστα. Έτσι νομίζω θα βρεις τον ίσου. Κάτι στο οποίο όταν κλείσεις τα μάτια σου και ακούσεις τον εαυτό σου, είσαι εσύ. Θεωρώ ότι η γενιά μας είναι πλέον μια γενιά που θέλει η δουλειά της να την εκφράζει. Δεν είμαστε άνθρωποι που θα κυνηγήσουμε απλά μόνο το χρήμα και τη θέση. Θέλουμε να νιώθουμε ότι αυτό που κάνουμε, γιατί ας μην κελιόμαστε, παίρνει πάρα πολλές ώρες μέσα στη μέρα μας, είναι το κομμάτι του εαυτού μας. Οπότε πιστεύω ότι κάπως έτσι βρίσκεις τον ίσου. Όλα αυτά τα μικρά κομμάτια να συνδέονται και να είσαι εσύ. Δηλαδή, και θα καταλήξω ότι το δικό μου νης δεν είναι ακριβώς το κρασί. Είναι όλα τα πράγματα γύρω από το κρασί, τα οποία αντιπροσωπεύουν τελικά αυτό το προϊόν. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η κουλτούρα, το ταξίδι, η ιστορία, η φύση, οι γεύσεις, οι άνθρωποι, οι συζητήσεις. Όλα αυτά είναι το κρασί. Επομένως, όλα αυτά τα γύρω στοιχεία είναι πράγματα τα οποία υπήρχαν μέσα μου έτσι κι αλλιώς. Και τα ψάχνα διαρκώς και τα αναζητώ ακόμα. Και είναι αυτά που με κρατάνε ακόμα τόσο βαθιά ενωμένοι με αυτό το προϊόν που τα αντιπροσωπεύει. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πολλοί άνθρωποι εστιάζουν στον προορισμό χωρίς να καταλαβαίνουν τι απαιτεί το ταξίδι και όλα αυτά τα μικρά στοιχεία επίσης που σημαίνει ταξίδι. Π.χ. η ψυχολογία είναι επίσης μια επιστήμη η οποία έχει ένα γόητρο και έλκει. Το βλέπουμε και από τις ταινίες κλπ. Οπότε πάρα πολλοί άνθρωποι σου λένε θα γίνω ψυχολόγος. Και τι φαντάζονται? Φαντάζονται τη στιγμή που θα κάθεσαι σε ένα γραφείο, θα σου λέει κάποιος τα προβλήματά του, που έτσι κι αλλιώς αυτό είναι μία από τις πολλές εφαρμογές της ψυχολογίας. Εγώ, δεν κάνω αυτό. Και μετά εσύ θα του λες, ναι, αυτό θα κάνεις και θα μπορώ να σε βοηθήσω. Ναι. Τα στοιχεία μέχρι να φτάσεις εκεί δεν έχουν καμία σχέση με αυτό. Μου κάνει φανταστική εντύπωση όταν γνωρίζω κάποιον και μου λέει, ναι, θα γίνω ψυχολόγος. Ωραία, του λέω τι διαβάζεις αυτή την περίοδο και μου λέει, δεν μου αρέσει το διάβασμα. Πώς φαντάζεσαι ότι θα είναι η ζωή σου? Ναι. Γιατί το μεγαλύτερο κομμάτι της ζωής μας είναι το διάβασμα. Μετά ένα άλλο μεγάλο κομμάτι της ζωής μας είναι το να ακούμε. Αυτό επίσης μου κάνει εντύπωση γιατί πολλές φορές μου λένε πω είσαι τόσο εξωστρεφής, τόσο loud, έχεις τόση ενέργεια, δεν πρέπει να κάθεσαι ποτέ κάτω. Πότε νομίζετε ότι διαβάζω? Δηλαδή, πού τα μαθαίνω όλα αυτά? Προφανώς και κάθομαι πάρα πολλές ώρες μόνη μου. Δεν φαίνεται, το καταλαβαίνω, γιατί υπάρχουν τόσα στερεότυπα γύρω από το τι σημαίνει εξωστρεφής, τι σημαίνει εσωστρεφής, με ποιον τρόπο χτίζεται μια επαγγελματική ταυτότητα. Αλλά εννοείται ότι είναι ένα μεγάλο κομμάτι αυτό της ταυτότητάς μου. Αντίστοιχα, λοιπόν, χρειάζεται λίγο περισσότερο βάθος όταν σκεφτόμαστε στο πώς φανταζόμαστε τον εαυτό μας στο μέλλον, τι θα μου τέριαζε να κάνω. Δεν είναι μόνο εκείνη η στιγμή του είμαι δικηγόρος, πήγα στο δικαστήριο. Είναι όλο αυτό που έχει από πίσω για να ετοιμαστείς για να το κάνεις αυτό. Και εκεί νομίζω πάμε και στο κομμάτι της αυτογνωσίας, που είναι για μένα το α και το ω. Να καταλάβεις όντως ποιος είσαι. Όπως είπες και εσύ και στη δικιά μας τη δουλειά, ο κόσμος όταν με γνωρίζει,
πιστεύει ότι είμαι πάρα πολύ έτσι ανοιχτή και πάρα πολύ open και καμία σχέση. Είμαι τρελά open με τους ανθρώπους που όντως αισθάνομαι ασφάλεια και αγαπάω. Αλλά και εγώ περνάω πάρα πολύ χρόνο μόνη μου για να σκεφτώ, για να δουλέψω, ενώ τη δουλειά μου περιλαμβάνει τρελή σαβούρα. Έχει πλάκα αυτό που λες, Mail και, να πω και κάτι για τη δική μας γνωριμία εδώ, που είναι... Θα μπορούσα κάποιος να πει ποια από τις δύο είναι influencer και ποια είναι ψυχολόγος. Γνωρίζω τη Τζίνι. Πάω και κάνω Τζίνι μου! Τζινάρα! Στο στούντιο. Τι κάνεις? Κοίταζα τώρα τη συνέντευξή σου και αυτά. Και μου κάνει καλησπέρα, μου λέει. Χαίρομαι πολύ για την γνωριμία. Μου δίνει το χέρι. Ναι. Εσύ μου λέει, ξέρεις τι κάνεις και αυτά. Άλλο vibe. Φανταστική, αλλά πολύ πιο σοβαρή και αυτά. Μετά από 2-3 μέρες τη στέλνω Τζίνι, πότε θα με βγάλεις να μου δείξεις κανένα από αυτά τα κρασιά που λες? Και μου απαντάει ναι, και εγώ το σκεφτόμουν. Ξέρεις τι, εγώ ρε παιδί μου, είναι με ανθρώπους που δεν γνωρίζω, μου παίρνει αρκετό χρόνο για να αφεθώ. Επομένως, επειδή έχω, όπως σου είπα, δεν μου είχε μάθει κανείς πώς θα γίνω επαγγελματίας, πώς θα χτίσω ένα brand, πώς. Νιώθω ότι είναι κάτι τόσο πολύτιμο αυτό που έχω φτιάξει, που τρέμω αν κάνω λάθος κινήσεις. Επομένως, όταν έχω την επαγγελματική μου υπόσταση, προσπαθώ με τον τρόπο που εγώ πιστεύω να τη διατηρώ. Άρα, όταν δεν γνωρίζω κάποιον καλά ή τον γνωρίζω για πρώτη φορά, και στις προσωπικές μου σχέσεις, αλλά και στις επαγγελματικές, κρατάω πάρα πολύ, ξέρεις, τείχους. Αλλά όταν πραγματικά νιώσω ότι εμπιστεύομαι τον άλλον, γίνομαι... Δεν κρατάω κανένα στεγανό, δεν με ενδιαφέρει καν. Αλλά μέχρι να φτάσω στο σημείο αυτό που, ξέρεις, νιώθω ασφαλής, είμαι πολύ αποστασιοποιημένη. Τόσο όσο βασικά, αλλά νομίζω κατάλαβες. Πάρα πολλοί άνθρωποι είναι έτσι και πολλοί άνθρωποι οι οποίοι αποδεικνύονται και να είναι φανταστικές φιγούρες μέσα στη ζωή σου είναι έτσι. Οπότε εγώ σαν εξωστρεφής έχω αποδεχτεί το ρόλο μου του να ξεκινάω αυτές τις επαφές και να μην έχω κανένα θέμα στο να είμαι εγώ αυτή που διοργανώνει να μαζευτούμε σπίτι, να είμαι εγώ αυτή που θα στείλει μήνυμα σε κάποιον που δεν ξέρει. Και νομίζω ότι επειδή πραγματικά υπάρχει και πολλή μοναξιά, πάρα πολύ μοναξιά, και πολλοί άνθρωποι δεν νιώθουν άνετα και σκέφτονται ότι θα κρυθούν, σκέφτονται ότι θα τους παρεξηγήσουν, δεν θα σου στείλουν. Στείλε εσύ, δεν έγινε τίποτα. Στείλε. Αν θέλεις να γνωρίσεις κάποιον, αν θέλεις να βγεις με κάποιον, αν θες να μάθεις κάτι, κάνε εσύ την πρώτη κίνηση. Ναι. Μα και γι' αυτό και σε ενοχλεί όταν σου κάνουν την πρώτη κίνηση? Μα και γι' αυτό κιόλας οι ισοστρεφείς κάνουμε πολύ παρέα με εξωστρεφείς, γιατί ξέρεις, ο καθένας βρίσκει άλλα κομμάτια στον άλλον. Π.χ. εσύ θα είσαι όντως πάρα πολύ open και θα μου πεις αυτό, Τζινάρα μου θα κάνεις. Αλλά ταυτόχρονα μου αρέσει. Κατάλαβες. Αλλά το καλό, ρε παιδί μου, με εμάς τους ισοστρεφείς είναι ότι όταν πραγματικά εμπιστευτούμε, μετά είσαι άνθρωπός μας. Δηλαδή, άνθρωποι οι οποίοι είναι φίλοι μου, είναι πραγματικά για χρόνια φίλοι μου και τους θεωρώ οικογένειά μου και εκείνοι, εμένα. Επομένως, μπορεί να κάνουμε πιο δύσκολα νέες παρέες, αλλά όταν κάνουμε, πραγματικά είναι εκεί για να μείνουνε. Πιστεύω. Αν ξαναγυρνάγες στον χρόνο πίσω, θα άλλαζες κάτι σε όλη αυτή την πορεία που μας είπε σήμερα? Με πολλά back and forth και rebranding και αλλαγές και σκέψεις αλλά τελικά... Να σου πω κάτι. Αυτό που είναι πραγματικά επίσης μια ερώτηση που πάντα θα την ακούσεις από όλους. Νομίζω ότι θα άλλαζα τα πάντα. Δηλαδή, ναι, ότι κάπως αν ήταν να ξεκινήσω κάτι καινούριο και μου λέγανε ότι λευκό χαρτί, ξεκινάς από την αρχή, γιατί να κάνω τα ίδια? Καλά, φυσικά. Αλλά εννοούσα περισσότερο. Γίναν διάφορες κινήσεις. Αν πραγματικά και ρεαλιστικά τις δούμε, θα έλεγες ότι, ας πούμε, στη Νέα Ζηλανδία δεν είχα λόγο να πάω. Τελικά δεν πήρα τίποτα, για παράδειγμα. Τζάμπα ταλαιπωρήθηκα 9 μήνες. Νομίζω, επειδή είμαι από τη φύση μου πάρα πολύ υπεραναλυτική και θέλω να δημιουργώ ιστορίες, ότι ακόμα και στη ζωή μου, αυτά που εξιστορώ, στην ουσία μια ιστορία σου λέω. Άρα, ό,τι και να έχει συμβεί στη ζωή μου, το δικαιολογώ και από μόνη μου. Δηλαδή θα το κάνω μέρος της ιστορίας. Curation, Ναι, γιατί με εξυπηρετεί μάλλον τελικά και στην ιστορία μου. Αλλά και να μην είχα κάνει π.χ. αυτό που λες Νέα Ζηλανδία, μπορεί να είχα κάνει κάτι άλλο. Οπότε δεν θεωρώ ότι τα έχω κάνει όλα καλά. Αυτό θέλω να πω. Ότι αυτή ήταν η πορεία, τη δεδομένη στιγμή που έκανα κάποιες επιλογές. Μάλλον τις έκανα γιατί τις ήθελα. Και συνεχίζουμε. Επειδή σε αυτό το podcast
κάποια θέματα που επαναλαμβάνονται πολύ και μας αρέσουν και πάντα τα πιάνουμε είναι η αλλαγή, η αποτυχία, η διαχείριση της ψυχικής υγείας και μας έχεις ήδη μοιραστεί πολλά πάνω σε αυτά. Θέλω τώρα να σε ρωτήσω, σαν creator, πώς αντιλαμβάνεσαι, ας πούμε, την απόρριψη ή τα αρνητικά σχόλια ή τις αρνητικές κριτικές? Ποια είναι η σχέση σου με αυτά τα κομμάτια? Γιατί αυτό είναι και το κομμάτι που νομίζω ότι πολλούς ανθρώπους που έχουν ταλέντα και θα μπορούσαν να τα βγάλουν προς τα έξω, τους μπλοκάρει και δεν το κάνουν, ενώ έχουν κάτι να πούν. Ναι. Αν επιλέξεις να δουλεύεις στην ουσία έχοντας ως προϊόν τον εαυτό σου, αυτό είναι δεδομένο ότι θα υπάρχει απόρριψη. Επομένως, στην αρχή όντως ήταν κάτι που μου ήταν κάπως πιο δύσκολο να το διαχειριστώ. Αλλά στην πορεία είναι μέρος της δουλειάς. Δηλαδή, είναι όπως όταν επιλέγουν τα μοντέλα. Ναι. Δεν θα σου πει Βίκη Καγιά, ναι. Δεν με επιλέξανε γιατί πήρανε, ξέρω, την Naomi Campbell. Οκ, δεν σε επιλέξανε γιατί όντως τελικά μπορεί να μην ταιριάζε στο συγκεκριμένο project. Δεν πειράζει. Προφανώς με έχουν απορρίψει πολλές φορές και μπορεί να μου συνέβη κάτι καλύτερο μετά ή κάτι χειρότερο. Αλλά σου λέω πλέον κάπως θέλω το μέτρο σύγκρισης να μην είναι η δουλειά. Γιατί έχω υπάρξει πάρα πολύ workaholic. Άρα θέλω να σκέφτομαι ότι οκ, με απορρίψανε, ωραία, θα έχω περισσότερο χρόνο για να διαβάσω ένα βιβλίο, ας πούμε. Προσπαθώ κάπως, ακόμα και το άσχημο, που προφανώς θα ήθελα να πάρω το τάδε project, αλλά οκ, πόσο να το κλάψω. Έχω περάσει, πραγματικά, επειδή είμαι και αγχώδης κλπ. Έχω περάσει από κρίση πανικού. Να μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ. Και πρόσφατα πέρασα μια πολύ ωραία κρίση πανικού. Και λέω, αξίζει. Δηλαδή πρέπει να καταστρέψω την υγεία μου επειδή με απορρίψανε. Όχι. Άρα το μέτρο είναι η ψυχική μας υγεία. Νομίζω ότι τελικά ναι. Γιατί πραγματικά βλέπω, πώς να σου πω, και μέσα από την οικογένειά μου πράγματα μπορεί να συμβαίνουν στο κομμάτι της υγείας, στο πώς, επειδή μου, ο κάθε άνθρωπος εξελίσσεται με τα χρόνια. Ότι θα προτιμούσα π.χ. τώρα που είμαι στα 35 να θυμάμαι το τέλειο project που έκλεισα και έλειπα, δεν ξέρω, μια εβδομάδα στην Ιταλία, που ήταν τέλειο. Ή θα μου αρέσει να θυμάμαι τώρα που κλείσα τα 35 και ήταν όλοι οι φίλοι μου εκεί και ήμασταν όλοι μαζί και ξέρω ότι είναι εκεί επειδή το θέλουν. Ένας φίλος μου ήρθε από 2 ώρες από την Αθήνα για να είναι εκεί. Παλιότερα αυτό δεν το είχα, θα έβαζα μπροστά τη δουλειά. Πλέον όμως το κέρδος είναι αυτό. Άρα προσπαθώ να σκέφτομαι όταν κάτι δεν πάει καλά, ότι οκ, δεν πήγε αυτό καλά, αλλά δεν πειράζει, κοίτα τι ωραία που... Ξέρεις, κάνεις κάτι που σου αρέσει. Προσπαθώ να σκέφτομαι και που έχω και την πολυτέλεια να μην μου στοιχήσει το ότι δεν πήγε καλά. Ναι, ίσως είναι και αυτό. Ότι δεν θα καταρρεύσω, ότι δεν πήγε αυτό καλά, θα πάει κάτι άλλο, θα λειτουργήσει κάτι άλλο και ευτυχώς έχω την τύχη και πρέπει να είμαι ευγνώμων που έχω την τύχη να υπάρχουν άλλα κομμάτια στη ζωή μου που λειτουργούν αυτή τη στιγμή. Αυτό, ευγνωμοσύνη γενικά. Πολύ σημαντικό πράγμα. Δεν σου λέω ότι είμαι υπεράνω γενικά των χρημάτων ή οτιδήποτε, αλλά προσπαθώ να μην είμαι τόσο, ξέρεις, στρεσαρισμένη όσο ήμουνα. Μάλιστα, Τζίνι. Μας έχεις κάνει ένα πολύ ωραίο δώρο σήμερα. Μας θύμισες ότι έχουμε το δικαίωμα να ονειρευόμαστε, ότι έχουμε το δικαίωμα να αλλάζουμε γνώμη, ότι μπορούμε να κάνουμε πράγματα ακόμη κι αν δεν είμαστε σίγουροι πού θα βγάλουν αυτά τα πράγματα και ότι η ψυχική υγεία συνεχίζει να είναι μια επιλογή που πρέπει να την κάνουμε κάθε μέρα ενεργητικά. Κάθε πρωί που θα ξυπνάμε να λέμε και σήμερα επιλέγω να είμαι ψυχικά υγιής. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ και που ήρθες και που ανοίχτηκες και που μας είπες τόσα πράγματα. Εγώ σε ευχαριστώ. Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω να είπαν πράγματα που όντως έχουν, ξέρεις, αξία για το. Μην αγχώνεσαι, θα τα μάθουμε. Είναι αρκετά. Θα μας πούνε. Αφήστε μας σχόλια, βρείτε την Τζίνι. Εννοείται ότι δεν θα φύγεις αν δεν μας προτείνεις ένα κρασί. Όχι ότι θα το ξέρω, αλλά τα παιδιά μπορούν να το ξέρουν. Θα σου πω. Θα σας προτείνω, γιατί τώρα είναι η περίοδος. Πότε θα ανέβει το επεισόδιο? Το Γενάρη. Γενάρη. Τώρα είμαστε Δεκέμβρη και είναι όλες οι εκθέσεις κρασιού. Επομένως θα πρότεινα στον κόσμο να πάει σε έκθεση, να δοκιμάσει. Παρ' όλα αυτά, θα προτείνω σίγουρα στον κόσμο να δοκιμάσει την ποικιλία λιμνιώνα. Λιμνιώνα, οκ. Την έχεις ακούσει? Όχι, αλλά έχει κανένα πολύ πολύ γλυκό που θα μπορούσα να δοκιμάσω κι εγώ. Γλυκό, Λοιπόν, είναι μια ποικιλία ελληνική
και αρχαία. Α. Και έχει καταγωγή από τη Θεσσαλία. Κόκκινη, ιδιαίτερα έτσι φρουτώδης. Πολύ κομψή, με ωραίες οξύτητες. Μπορείς να βρεις και ροζέ, που νομίζω σε η ροζέ έκφραστα σου ταιριάζει πάρα πολύ. 100% να δοκιμάσεις ροζέ λιμιώνα. Αλλά η ιδιαιτερότητα είναι ότι τώρα αρχίζουν και πειραματίζονται πάρα πολύ οι εινοποιοί και είναι μια ποικιλία που θα έχει τρομερό. Είναι ανερχόμενη, θα έχει τρομερό μέλλον. Δείτε το πριν το κατεβάσω. Αυτό, παιδιά. Ποικιλία λιμιώνα. Λιμιώνα, παιδιά, premium κρασιά. Τρομερής ποιότητας και πραγματικά αξίζει να την ανακαλύψετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Τζίνι. Εγώ ευχαριστώ. Εσείς να πίνετε με υπευθυνότητα, δοκιμάστε κρασιά, δοκιμάστε γενικά πράγματα και θα τα πούμε σύντομα. Bye.